Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα podcast. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται μετά από τόσο καιρό. Με απ' όλα! Μπράβο. Κανείς δεν κατάλαβε κανένα την απουσία μας. Όχι, μωρέ. Βασικά πρέπει να κάνεις το καλύτερο ξεκάρφωμα. Το καλύτερο ξεκάρφωμα είναι το κάρφωμα. Το ανάποδο. Τι λέει. Σαν τα κάτω κουσκούνι ακούγεται. Ναι, ρε παιδί μου, εννοώ πρέπει να πεις είναι εδώ το podcast μετά από πάρα πολύ λίγο καιρό. Ναι. Και τι αρέσει στους ανθρώπους να κάνουν στο ίντερνετ. Ποιο είναι το αγαπημένο πράγμα στον κόσμο. Να σχολιάζουν με κακία. Όχι, να διορθώνουν. Α, σωστό. Τι θα μπουν να γράψουν όλοι. Α, πολύ καλό. Τι λίγο καιρό, 2 μήνες. Ακριβώς. Τι λίγο καιρό, 2 μήνες. Αυτό λοιπόν θα δείξει στο YouTube ότι ο κόσμος βρίσκει ενδιαφέρον αυτό το podcast και σχολιάζει. Αν σχολιάζει αυτό το podcast, τι θα κάνει το YouTube, θα το δείχνει σε περισσότερο κόσμο. Και θα πάει ακόμη πιο καλά. Και επειδή θα πάει πιο καλά, τι θα έχουν όλοι αυτοί, περισσότερα podcast. Γιατί θα πηγαίνει καλύτερα. Άρα, το ότι τους διόρθωσες τώρα σημαίνει ότι χάσαμε αυτή την ευκαιρία. Τι σατανικό σχέδιο. Μπράβο, Νίκο. Άσχετε. Άσχετε από marketing. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast με απ' όλα, το νούμερο 45. Μόλις περάσαμε και το δεύτερο νούμερο του Jordan. Ναι. Είμαστε στο ημίχρονο. Είμαστε στο ημίχρονο, σωστό. Για χαρά σε όσους μας ακούτε από το Spotify, δεν μπορούν να απολαύσουν το whisky μου. Θυμάσαι μια εποχή εκεί στα 90s που σε γιορτές και τέτοια όλοι έπιναν ουίσκι. Μόνο ουίσκι. Γιατί τώρα τι πήρουν αυτοί. Δεν νομίζω ότι πίνουν πολύ ουίσκι. Οι boomers όλοι ουίσκι ναι. Το βάζουν έτσι αφού βάζουν εκείνο το δίσκο που έχει τα χωρίσματα και τα χωρισματάκια για τους ξηρούς καρπούς και δίπλα τα τυριά. Λοιπόν, πρόσφατα, πρώτη φορά ήμουνα σε παρέα που βγήκε πλατό τυριών. Ωραίο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι. Είναι πιο πάνω και από το Ferrero Rocher. Νιώθω ότι είσαι ζάμπλουτος αν βγάζεις πλατό τυριών. Αλλά θέλει κολονάτο ποτέ στο κρασί. Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι όταν έβγαζε η μαμά σου πλατό τυριών και αυτούς τους ξηρούς καρπούς και το whisky, πρέπει να είχατε πολύ. Wow, καλεσμένο. Δεν ερχόταν ο θειός σου. Το θειό τώρα client, τι θες να πιεις, ξέρω εγώ τι έχουμε, ένα τσίπουρο. Συνήθως όταν έβλεπες Roquefort που ήταν blue cheese μέσα σε δίσκο με τυριά, ήταν πολύ καλή περίσταση. Ναι, ερχόταν κάποιος τρομερός και πάντα το κοροϊδεύανε το Roquefort. Λέγανε έτσι, τι είναι αυτές οι μούχλες που τρώνε. Εν τω μεταξύ, είναι το άκρο που μπορούσε να φτάσει εκείνη η γενιά στο περίεργο φαγητό του εξωτερικού. Ναι. Γιατί ας πούμε, αν τους πεις, είναι ελληνικό, αν τους έλεγες, αυτό γιαγιά, το σούσι είναι ελληνικό. Το τρώνε στη Λέσβο. Θα έλεγε, α, τέλειο, φέρνει τον χλωμακό. Φέρνει να του πάμε. Από τη Λέσβο, πολύ καλό νησί. Μπράβο. Έχω ωραία σαρδέλα. Μπράβο εκεί, ναι, πολύ καλό. Και αν τους έλεγες είναι από την Ιαπωνία, έτσι, όχι, μακριά. Μακριά από εμάς αυτά τα πράγματα. Τους έχεις δει που είναι με τα μάτια εκείνα που τα περάσει. Να φάω εγώ να πούμε ποιος ξέρει τι έχουν μέσα. Εν τω μεταξύ, για κάποιο περίεργο λόγο, σε γιορτές και σε τέτοια, παίρνανε 250 ευρώ ξηροκάρπια. Ναι. Δεν υπήρχε πιο ακριβό πράγμα. Μα πώς ακριβά είναι τα ξηροκάρπια. Πώς εγώ, ας πούμε, αυτή τη στιγμή. Εντάξει, ρε παιδί μου, τα πάω πίσω κανονικά στη ζωή. Μέχρι σπόρα και φτάνω. Κάσιους. Ποιος παίρνει λεφτά για Κάσιους. Πάω έτσι και βλέπω τα αμύγδαλα, τα αγγίζω λίγο και λέω. Μια μέρα. Έτσι ακριβώς όπως βγαίνω φωτογραφία με κάτι Porsche έξω. Έτσι βγαίνω φωτογραφία με τα αμύγδαλα. Αχ, μια μέρα. Υπήρχε πιο ωραία μυρωδιά στον κόσμο από όταν έμπαινε σε ξηροκαρπάδικο που μύριζε ξηρός καρπός και αλεσμένος ελληνικός καφές. Τρομερό μέρος το ξηροκαρπάδικο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και πήγαινες και πάντα. Είναι από τα λίγα μέρη που δεν θεωρούσε αγκαρία να σε πάει η μάνα σου. Ναι. Γιατί σου έδιναν εκείνες τις τεράστιες καραμέλες με το τριαντάφυλλο. Που τις μάσαγες 22 λεπτά. Τσάρλεστον λεγόντουσαν. Δεν ξέρω, ο καθένας τις λέει όπως θέλει αυτές. Και είχαν και αυτά τα περίεργα γλυκάκια που ήταν σε ένα πλαστικό και ήταν φρουτάκια ζαχαρωμένα τύπου. Τα θυμάσαι. Ναι, πολύ ωραία κι αυτά. Ναι, Επίσης πανάκριβα. Αυτά τώρα είναι πολύ luxurious, δεν είναι για μας. Αυτά θέλει πασόκ και 3 πακέτα ντελόρ. Ναι, δηλαδή τώρα να πάρεις σοκολατάκια χιβάδες από ζαχαροπλαστή που τα βάζαμε σε κατεφοντανιά. Με τίποτα. Δεν μπορούμε να τα φτάσουμε αυτά με τίποτα. Μπορεί να έχει κινητό 1.500 στη τσέπη, αλλά αμύγδαλο φίλε δεν έχει δηλαδή, εγώ τώρα όταν κάνουμε μαζόκι στο σπίτι του λέμε τι θέλετε, κοκακόλα, μπύρα ή κρασί. Πίτσα, ναι. Και να παραγγείλω με πίτσα. Ναι. Και από αυτό φθηνό. Μπύρα. Ποιος έπινε μπύρα σε γιορτή στα 90's. Στην μπύρα, 20 ετών. Το πιο παλιό, το πιο φρέσκο whisky ήταν 20 ετών. Τι λέμε εδώ. Τι είναι, εν τω μεταξύ. Προσπαθούσα, καμιά φορά με πιάνει πάρα πολύ έχουμε δει και ότι τότε ήταν πιο καλά ή τώρα είναι πιο καλά. Ξέρεις,
Μερικές φορές το έχουμε διαφορετικό. Και προσπαθούσα να κάνω μια οικονομική ανάλυση με τη βοήθεια της AI και έλεγα αν αυτή τη στιγμή ζούσαμε ακριβώς, το έχουμε ξανασυζητήσει, ακριβώς τη ζωή των γονιών μας. Ναι. Δηλαδή, πού έχεις πάει εσύ, Πολωνία ήσουν πριν 2 μήνες. Ναι. Μάλτα πιο πριν. Ναι. Ναι. Κάτι Ιαπωνίες, κάτι τέτοια, κάτι κομμένα όλα. Πού έχουν πάει οι γονείς σου διακοπές στο εξωτερικό, πουθενά. Ακριβώς. Αν λοιπόν έκανες ακριβώς τα ίδια έξοδα με τους γονείς σου. Δηλαδή, είχες σαν άντρας 2,5 ζευγάρια παπούτσια. Τόσα δεν είχε περίπου ο μπαμπάς σου. Ακόμα εκείνη, με αυτά έχει βγάλει τη ζωή του. Λοιπόν, το αμάξι σου 25 ετών, μια χαρά. Δεν τα αλλάζει. Όλα καλά. Δεν τα αλλάζει. Και πάντα και μια δερμάτινη καμπαρτίνα που ήταν 45 χρονών. Ναι, κάτι έτσι, ένα περίεργο, πολύ ακριβό ρούχο που κάποτε αγοράστηκε, ξέρω εγώ, ένα δερμάτινο που κάνανε επισκευές. Που το περνάνε με δόσεις. Το ξαναβάφανε. Ναι. Λοιπόν, οι διακοπές σου πουθενά. Ένα παραθυρισμό που έχει εξοχικό η Μαρία που το λέμε συνέχεια. Κινέτα. Αυτές οι διακοπές σου, μόνο κινέτα, κανένα ταξίδι μέσα στον χρόνο, απολύτως. Αμάξι 20 στο ίδιο, κάνα σερβισάκι μέχρι εκεί. Περίεργα ταξίδια και αυτά, πάμε λίγο στα ζαγοροχώρια και αυτά, να πάμε ζαγοροχώρια. Αυτά τα ξεχνάς όλα, δεν υπάρχει τίποτα. Delivery μία φορά το μήνα, πολύ λέω. Και μόνο σουβλάκι. Ηλίθια χόμπι που έχεις... Από γυμναστήρια, από τέτοια, τίποτα. Ναι, από το μαζεύω κάρτες Pokémon μέχρι παίζω video game, κομμένα όλα. Ναι. Όλα. Και προσπαθούσα να καταλάβω ποιος έχει αναλογικά πιο πολλά λεφτά. Αν ζούσαμε ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό το τέτοιο ζωής. Γιατί είναι, ρε παιδί μου, δεν έχουμε λεφτά γιατί δεν υπάρχουν λεφτά, ή δεν έχουμε λεφτά γιατί δεν ζούμε αυτόν τον τρόπο ζωής. Ξοδεύουμε ακραία περισσότερα. Ναι. Τι συγκρίνεις. Αυτό. Ακραία περισσότερα. Λοιπόν, σχεδόν σε όλες τις χώρες έβγαινε αυτό που λέω ότι ουσιαστικά ισχύει, ότι αν ζούσες τον ίδιο τρόπο ζωής, θα είχες την ίδια αγοραστική δύναμη. Πρακτικά η αγοραστική σου δύναμη έχει ανέβει, απλά εσύ θες να αγοράσεις πολύ παραπάνω. Ναι. Δηλαδή, η ερώτησή μου είναι αν θα μπορούσα να έχω σπίτι αγορασμένο 28 χρονών. Ναι. Στην Ελλάδα όμως δεν ισχύει. Στην Ελλάδα δεν ισχύει, γιατί οριακά δεν μπορούμε να φτάσουμε τους εαυτούς μας το 2003 και το 2002. Στην Ελλάδα δηλαδή έχουμε λιγότερη αγοραστική δύναμη από τα 90s. Είναι πρωτοφανές για δυτική χώρα. Σε όλες τις άλλες χώρες όμως ισχύει. Το θέμα βέβαια είναι το εξής. Τότε θεωρούσε η οικονομία, ας πούμε, ότι δουλεύει ο μισός πληθυσμός. Αν βάλεις ακόμα και στην Ελλάδα ότι είστε 2 άτομα, πάλι θα μπορούσατε. Με εκείνον τον τρόπο ζωής. Ναι. Γιατί ουσιαστικά τότε ήταν πάρα πολύ συχνό το ένα εισόδημα, τώρα είναι τα 2. Ναι. Οπότε σου λέει ότι 2 άνθρωποι συγκριτικά, δηλαδή 2 μισθοί σε ένα σπίτι, συγκριτικά με ένα μισθό σε ένα σπίτι τότε, πάλι έχεις πιο μεγάλη αγοραστική δύναμη. Δηλαδή τότε αγοράζαν σπίτι, αν πας και ζήσεις ακριβώς αυτή τη ζωή, θα μπορούσες να το έχεις. Όχι ότι το λέω, όχι ότι λέω κάτω. Ναι. Δηλαδή, για το Θεό, δεν είναι να τη ζεις, όχι να μαζεύεις για το τριάρι στο Παγκράτη. Who cares γι' αυτό. Απλά προσπαθούσα, πολλές φορές με πιάνει αυτό. Ήτανε παλιά πιο καλά ή έτσι το είχαμε στο μυαλό μας? Όχι, κάνουμε ακραία περισσότερα έξοδα. Δηλαδή, σκέψου. Άρα, άμα κόψει τα Pokémon, μπορώ να έρχομαι σπίτι σου και να πίνω ουίσκι. Προχθές έβλεπα. Αντί για αλφα. Χάζευα προχθές το βράδυ τηλεόραση και είχε 50-50, ρε παιδί μου, που είναι σειρά του 9, του 10, κάπου εκεί. Ναι, αλλά είναι προκρίσεις, just. Ναι, αλλά υπόνεται η Ατάκα κάποια στιγμή να πάω να φτιάξω έναν καφέ και λέει. Δεν θυμάμαι ποιος λέει. Έχω παραγγείλει καφέδες και το απαντάει η άλλη. Πήρες καφέδες απ' έξω, θα μας συζητάει η γειτονιά. Ναι. Σκέψου πόσο δεν υπήρχε. Το έχουμε ζήσει, ρε παιδί μου. Έχουμε δει τους πατεράδες μας, δεν είχαν πάρει ποτέ καφέ απ' έξω πακέτο. Ναι. Μόνο στο Legend σταματούσαν στο Παγκράτη που ήταν. Και εμείς σταματούσαμε στο Λεβέντι στην Εθνική Οδό πάνω. Ο Λεβέντης. Τι luxurious μαγαζί. Έφυγε και ο Βασίλης Λεβέντης. Ναι, όντως. Η πιο ωραία. Η πρώτη μου ψήφος. Η μόνη που παραδέχομαι. Στο 0,3% στα 18 μου. Να ρωτήσω κάτι. Οι cult φιγούρες που είχαμε τότε υπάρχουν και τώρα, απλά είναι, ξέρω εγώ, θυμιόλα στο Αυτό. Είναι σαν να, ρε παιδί μου, νομίζουμε ότι αλλάζουν οι εποχές. Αλλά όταν το κοιτάς από μακριά. Δηλαδή, ας πούμε, το group chat στο χωριό ήταν ο Μαχαλάς. Ναι. Ωραία. Το TikTok ήταν ο χαζός του χωριού. Ωραία.
Συνέχεια παίρναν το χαζό του χωριού. Τον οποίο το συμπαθούσαν όλοι τα μάλα. Ωραία. Και τον παίρναμε όταν ήμασταν εμείς παιδιά. Τα μάλα, ναι. Και τον παίρναμε εμείς όταν ήμασταν παιδιά. Και του βάζαμε να κάνει διάφορα κουλά πράγματα. Ναι. Ωραία. Το οποίο δεν είναι OK, να το πούμε αυτό. Ναι, δεν είναι OK. Μέχρι εκεί ήταν. Αλλά ρε παιδί μου, το ίδιο ακριβώς πράγμα δεν είναι τώρα που πας στο TikTok και βλέπεις έναν άνθρωπο να κάνει παντελώς χαζά πράγματα και σε γελάς. Ναι. Και λες, τι ηλίθιος, δεν θα το έκανα ποτέ εγώ. Αλλά γέλασα. Αυτό είναι σαν να έχει αλλάξει το τέτοιο. Δηλαδή, ο Λεβέντης, ας πούμε, είναι ένα τέτοιο Λούμπεν άτομο, το οποίο απλά επειδή περνάνε τα χρόνια. Κοίταξε, ήταν Λούμπεν στην προσέγγιση του. Δεν είναι ότι ήταν θεμιόλας. Ναι. Πανέξυπνος σαν άνθρωπος και νομίζω ότι από τις καλύτερες στιγμές στην ελληνική ιστορία που πήγε στο συνέδριο του Πασόκ και ανέβηκε τύπου να βγάλει λόγο για το Πασόκ και τους ξεφτύλιζε έναν. Ναι, τώρα το είδα αυτό, δεν το είχα δει. Απίστευτο. Το είχα δει τώρα. Ο οποίος Λεβέντης, διάβασα ότι πέθανε σε 70 κάτι του άνθρωπος. Και λέω, κάτσε το θυμάμαι, 25 χρόνια. 25 χρόνια 78. Ναι. Και έβλεπα τις εκπομπές που ήταν 49-50. Ακριβώς ίδιος. Σου είπα, άμα θες να φαίνεσαι πάντα στην ίδια ηλικία, πρέπει να μεγαλοδείχνεις. Δηλαδή, εσύ τώρα σμάς αυτό το κούρεμα. Κάνε μια φαλάκρα. Ναι. Κάνε μια φαλάκρα στη μέση. Και δεν θα πει ποτέ κανένας γέρασε ο Νίκος. Αν το παίζεις τζόβενο, ναι. Αν το παίζεις έτσι νέος, μετά σε κάποια φάση θα φαίνεσαι γέρος. Πιστεύεις ότι θα φτάσει ποτέ σε αυτή τη φάση του τζόβενο που υπήρχε πολύ κοντά στο 2010 που άρχισαν πάρα πολύ έντονα? Τι σημαίνει τζόβενο, Είναι ιταλική λέξη, με νεαρό αγόρι. Γι' αυτό λέμε το παίζει τζόβενο. Ναι, τι το παίζει τζόβενο αυτό. Που φοράς ξαφνικά slim, jean, κολλητό όσο δεν πάει, κολλητή μπλούζα με μια περίεργη στάμπα συνήθως και αθλητικά με αερόσολες από κάτω και είναι 52 χρονών ο άλλος. Ναι, αν θα φτάσω. Δεν ξέρω. Θα σου πω, στα μάτια των συνομήλικων μου θα είμαι μια χαρά. Ναι. Στα μάτια των νέων θα είμαι τζόβενο. Θα είσαι τζόβενο. Αυτό είναι δηλαδή το θέμα. Είναι αυτό που ανέβασα προχτές που κοροϊδεύω αυτή τη γενιά μας που λένε συνέχεια δείχνουμε πολύ νέοι. Καλά. Πήγαινε κάτσε για 2 λεπτά δίπλα σε έναν 22χρονο. Θα νιώσεις 2 δισεκατομμυρίων ετών. Δεν θα νιώσεις απλά μεγαλύτερος. Αυτό πολύ μπαρμπάδικο έγινε αυτό το podcast. Δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε έτσι Gen Z. Έβαλες το Wii. Από το ποτήρι σου έχει ξεκινήσει όλο αυτό. Δεν πίνει η Gen Z. Τσάι είναι, τσάι. Πες κάτι να προσεγγίσουμε τη Gen Z. Slay. Cloud Kit. Snack. C8. C8. Σας. And left no crumbs. Εντάξει, τώρα ο Λεβέντης λίγο σας. Κάτσε, περίμενε. Φέρνουμε τώρα τους νέους. Κάντε λίγο ησυχία οι millennials. Πολύ σας ο Λεβέντης. Και γενικά όταν μπήκε στη Βουλή, πολύ σας η συμπεριφορά του. Ξέρεις τι λέει πολύ Gen Z? Όταν λες και καλά κάτι που τους προκαλεί μεγάλη εντύπωση, είναι πολύ αστείο που λένε τέλος, χέστηκα. Ναι, που στέλνουν σαν εκείνα τα τέτοια. Καλά, θα χεστώ. Ναι. Ναι, δεν ξέρω την ελληνική Gen Z. Θα χεστώ, όχι χέστηκα. Ναι, θα χεστώ, λένε. Ρε μπάρμπα. Λοιπόν, ο Νίκος φοράει μια καταπληκτική φανέλα. Έχω κι εγώ να αλλάξω. Άλλαξε. Ξεκίνησα με καλοκαιρινό look. Θέλω να μας πεις για τις φανέλες, επιστρέφω. Τώρα θα δείτε το Γιώργο αλλαγμένο. Ταραν, επέστρεψα. Φοράω κι εγώ μπλούζα. Τι παριζιάνωσες εσύ. Ρόνι. Ροναλντίνο, φοβερό το ντοκιμαντέρ του Ροναλντίνο στο Netflix. Δεν το έχω δει ακόμα. Φοβερό, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν σε φάση, ρε παιδί μου, ότι απλά κατέκτησα ότι ήθελα και εγώ ήθελα να παρτάρω, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Ήταν πολύ άνθρωπος ότι έτσι μ' αρέσει, δεν με ενδιαφέρει τι θέλετε εσείς να κάνω. Να παίζω 20 χρόνια ποδόσφαιρο, ας πούμε, στο Champions League. Δεν με νοιάζει. Και το Ροναλντίνο και ο Άλεν Άιβερσον θεωρώ ότι είναι οι δύο παίκτες που λένε όλοι ότι σκέψου αν είχαν work ethic και αν έκαναν προπόνηση, πόσο καλύτερα θα γινόντουσαν. Δεν νομίζω ότι θα γινόντουσαν καλύτεροι. Ναι. Ίσα-ίσα που μπορεί να έχαναν και αυτό το έξω από το καλούπι που είχαν. Ναι. Ο Ροναλντίνο τα κέρδισε όλα, βέβαια. Ναι. Ο Άιβερσον απολύτως τίποτα. Αυτή είναι η τεράστια διαφορά του. Λοιπόν, μην πούμε πολύ για ποδόσφαιρο, παρόλο που ήταν μήνας παγκοσμίου κυπέλλου. Πολύ ωραία πέρασα. Ναι. Με το παγκόσμιο κύπελλο. Ναι, είδα πάρα πολλούς αγώνες. Προχτές είχα ένα meeting εκεί στο Λούμπεν και μου είπε μια κοπέλα που είναι εκεί στο Λούμπεν αυτό που μου έχουν πει πολλές που έχω ρωτήσει, ότι όταν λέμε για αθλητικά, όχι απλά βαριούνται λίγο, το περιμένουν, μπορεί και να το κλείσουν.
What? Ναι, είναι τέτοια γυναική επιθετικότητα σε αυτά. Δηλαδή, άμα λέγαμε ένα γυναικείο θέμα, μαζί δεν μα πείραζε. Αλλά εκεί είναι, ναι, βαριέμαι αφόρητα. Δεν μπορώ καν να τα ακούω. Οπότε, κάθε φορά που θα θες να πεις κάτι αθλητικό, θέλω να κάνεις μια παρομοίαση με λίγο σουσού για να αποκτά ενδιαφέρον. Ναι. Δηλαδή, ο Ροναλντίνιο, ας πούμε, ποιος είναι, αν τον λέγαμε σαν καλλιτέχνη. Δηλαδή, ποιος καλλιτέχνης ήταν φοβερός, αλλά έκανε πολύ μικρή καριέρα, πολύ λίγο καιρό. Elvis Presley. Να το πάμε σε ελληνικά δεδομένα. Πήγαινε το εσύ πιο παλιά. Πιο Ο παλιά. Μάρκος Μπότσαρε. Ειλικρινά, δεν έχω δει κάποιον να το πηγαίνει πιο παλιά από αυτό. Ο Ιόκαμπος, πολύ Ωραία. γνωστός ηθοποιός του Ισχύου. Ο Γκοτιέ. Πώς λέγονταν αυτός που έλεγε το Somebody. Όχι, ρε, I πιο used to know. μεγάλη καριέρα. Ναι, ο Ξέρεις άλλος ποιο ήταν μου ο One Hit θυμίζει, Wonder. γιατί έχει και ένα φλερ. Maneskin τύπου. Α, ωραίο. Τύπου ήμουνα πολύ wow, μπαμ. Αλλά... Και Killers θα μπορούσε. Ναι, όχι, δεν είναι πολύ. Δεν το ακούει κι άλλος ο κόσμος. Είναι λίγο alternative Ναι. rock. Πρέπει να κάνει λίγο χαμό, ρε παιδί μου, γενικού επίπεδου. Arctic Monkeys. Βασικά θα σας πω τι ακριβώς είναι ο Ροναλντίνο στο ποδόσφαιρο. Αν ο Bad Bunny δεν ξανάβγαζε τώρα άλμπουμ για 10 χρόνια. Πολύ καλό. Ναι. Δηλαδή αυτό. Και ήταν κάθε βράδυ στο Ρέμο. Ναι, και ήταν κάθε βράδυ μόνο μπουζούκια, ρέμο, έξω. Σε Φερλί. 1000 πάρτι, αυτό. Δηλαδή κάπως έτσι είναι ο Ροναλντίνιο. Ναι, ναι, ναι. Είναι αυτή ακριβώς η καριέρα. Ενώ μετά με τι μπορείς να παρομοιάσεις. Ας πούμε, ο Μέση τι είναι. Μάικλ Τζάκσον. Τζένιφερ Λόπες πήγα από λόγω. Τι Τζένιφερ Λόπες. Είπε το. I'm still Messi from the block. You to have a little, now have a lot. Όχι, ρε παιδί μου, για το πόσα χρόνια είναι πρώτο όνομα. Ναι, νομίζω ότι είναι ο Μάικλ Τζάκσον. Ναι. Νομίζω Και ότι. εσύ πήγες αρκετά παλιά τώρα. Ναι, αλλά αυτό είναι ο Μάικλ Τζάκσον. Το ξέρουν όλοι. Βασικά ο Μάικλ Τζάκσον δεν έχουμε αντίστοιχο τωρινό, γιατί μάλλον είναι ο Μαραντόνα. Ναι, πάρα πολύ καλό. Ναι, γιατί ουσιαστικά ο Μαραντόνα είναι κάτι σε Μάικλ Τζάκσον. Δηλαδή όλοι λένε ότι είναι wow. Ναι. Θα μπορούσε να έχει κάνει περισσότερα πράγματα. Τρελάθηκε λίγο σε κάποια Ναι, φάση. ναι. Λίγο Μαραντόνα. Δηλαδή λίγο. Πήγε λίγο αλλού. Μαραντόνα θα μπορούσε να είναι και Κέρτ Κομπέιν. Ναι, δεν ξέρω. Ναι. Θα μπορούσε, αλλά. Παιδί μου, αν σταματήσουμε τώρα 50 άτομα στον δρόμο και του πούμε ποιο είναι ο Κέρτ Κομπέιν, υπάρχουν πολλοί που δεν θα ξέρουν. Ναι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, άμα μπω τώρα στον Νίκο Βέρτη και ρωτάω Κέρτ Κομπέιν, τον κόσμο εκεί στα μπουζούκια, θα το ξέρουν. Εγώ ένα Αλφα Ρωμαίο έχω απ' έξω. Θα το ξέρουν, όχι, δεν θα ξέρουν τον Κέρτ Κομπέιν. Υπάρχει περίπτωση να ρωτήσω του ανθρώπου μέσα στον Βέρτη Μάικλ Τζάκσον και να μου Ναι, πούνε. εντάξει, Ναι. ναι. Ο Μαραντόνα είναι αυτό. Δηλαδή τον έχουν σε πίτσες, τον έχουν τοιχογραφίες, τον έχουν. Κατάλαβες. Ναι, ισχύει. Είναι σε αυτό το επίπεδο, ξέρω εγώ, ο Μαραντόνα. Ναι, τελείωσε το τέτοιο. Για πες μας για τις φανέλες, από πού είναι. Λοιπόν, αυτές οι φανέλες είναι από το MBHD Retro Club. Είναι κάποια παιδιά που έχουν ξεκινήσει ένα project εδώ και 3 χρόνια και βρίσκουν έτσι πολύ σπάνιες vintage φανέλες και το έχουν επαναφέρει. Γενικά παρακολουθήστε τους στα social, γιατί ό,τι βγάζουν προφανώς γίνεται sold out απευθείας. Ξέρεις, εγώ έχω αρκετές φανέλες από τα παιδιά. Έχω Ίντερ, έχω Μπαρτσελώνα. Ξέρεις πόσες φορές είχαμε βγάλει, ας πούμε, τις προάλλες την φανέλα του Μπατιστούτα από Φιωρεντίνα με το Nintendo εδώ μπροστά. Φανελάρα, η μόβ. Και έστειλα 3 λεπτά μετά που το ανεβάσαμε και μου λέει έγινε sold out. Να πούμε ότι όταν λένε vintage φανέλες, εννοούμε ότι είναι από τότε. Ναι. Δεν είναι ότι τις επανατυπώνουν. Ναι. Οπότε είναι όντως εκείνης της εποχής. Και τώρα έχουν ξεκινήσει να κάνουν και κάποια custom project που φτιάχνουν jackets και πουκάμισα. Δηλαδή έχουν φτιάξει ένα δερμάτινο jacket καραγκούνης από Ίντερ που είναι πάρα πολύ ωραίο. Πολύ καλό. Αυτά, ακολουθήστε τους στα social, κάνουν πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ωραία, ευχαριστούμε όσες δεν κλείσαν. Δεν θα πούμε άλλο για ποδόσφαιρο. Ναι. Λοιπόν, βρέθηκα τις προάλλες σε ένα σκηνικό που προσπαθούσα να φανταστώ ποια θα ήταν η αντίδρασή σου. Σκηνικό όταν λες εγώ μυρίζω φασαρία. Όχι. Okay. Λοιπόν, είχα πάει Πολωνία για μια συναυλία Ναι. και στο System of a Down, πώς θα το πεις. System of a Down, ναι. Είχα πάει εδώ το System of a Down, ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου. Και στο αεροπλάνο σε επιστροφή καθόταν μια αγοροπαρέα στην ηλικία μας, λίγο μεγαλύτερη, γύρω-γύρω. Ήταν 5-6 άτομα, οπότε είχαν πιάσει και δίπλα μου και πίσω μου και μπροστά μου. Και είχαν ξεκινήσει τώρα μια συζήτηση. Ήταν full αντρική συζήτηση με πολλές καφρίλες και ανούσιες ηλιθιότητες, αλλά οκ. Σε κάποια φάση όπου ξεκινάει ένας τύπος να λέει μια παπάντζα. Και φαίνεται παπάντζα από τα χιλιόμετρα. Πηδιά δηλαδή. Ναι. Και αρχίζει και λέει ότι μια φορά εγώ στο Λύκειο
Να ξέρεις, εγώ ήμουν απουσιολόγος με 16. Σκέψου τι ήταν το υπόλοιπο τμήμα. Και... Μπορεί να ήταν σε ένα σχολείο. Όχι, ρε. Σε ένα χωριό. Και ήταν 2. Και έβαλα φωτιά στο Και ξεκινάει ένα τέτοιο. Και αντί να του πούν οι άλλοι, τι λες, ρε. Και έβαλε φωτιά στο πισιλόγιο μου. Ξεκινάει ένας διαγωνισμός παπάντζας. Ναι. Το πόσο αλάνια ήταν όλοι ξαφνικά στο σχολείο. Ναι. Αλλά σε ένα σημείο που μετά από 40 λεπτά μόνο ομαδικό φόνο δεν είχε κάνει, ξέρω εγώ. Ναι. Και λέω, αν βρισκόσουν είτε δίπλα από αυτή την παρέα, όπως βρέθηκα εγώ, είτε εντός αυτής της παρέας, θα έκανες call out αυτή την παπάντζα, να το σταματήσεις στα μισά για να πεις τι λες, ρε, ούτε καν, δεν έχει γίνει αυτό ποτέ. Όχι. Όχι, δεν θα το έκανες. Όχι, δεν θα το έκανα. Καταρχάς, έχουμε πρόβλημα σεναριογράφων, οπότε άστος να φαντασιώνω. Μπορεί να βγει καμιά ελληνική ταινία κάποια στιγμή. Κατά τα άλλα, όχι. Απλά μου αρέσει πολύ όταν ακούω τις συζητήσεις και είμαι με κάποιον άλλο μαζί να είναι αυτό που κοιτιόμαστε. Ναι, και είμαστε... ναι. Τι ακούμε, Θεέ μου. Σε κάποια φάση ξεκίνησε. Αχ, Παναγία μου. Που λέγανε, επειδή γυρνούσαμε από Πολωνία, που λέγανε, θυμάσαι μια Πολωνή μαθήτρια που είχαμε. Ναι, την τάδε. Όχι, αυτή ρε είναι Αγγλίδα. Α, ναι, Αγγλίδα ήταν. Αυτή βρωμούσε. Καθόμουν δίπλα του στο τρένο, βρωμούσε και είχε και ένα πατέρα περίεργο και μετά δούλευε εκεί. Και ξεκινάει μια συζήτηση που ήταν χωρίς κανένα λόγο. Και πάνω και άρχισε να χτίζεται η παπάντζα γιατί θυμηθήκαν τα μαθητικά τους χρόνια. Και λέω, ρε παιδί μου, ότι καταλαβαίνεις ότι κάποιος λέει παπάντζα. Ναι. Γιατί νιώθεις αυτή την ανάγκη να προσθέσεις όλο αυτό και να το πας ακόμα αλλά παραπέρα. τι θα κάνεις, άμα καταλάβεις ότι το φιλαράκι σου λέει παπάντζα, θα του πεις τι λες, μωρέ. Ωραία, άστο να πεθάνει, γιατί πρέπει να το συγχύσεις κι εσύ. Γιατί και αυτή είναι. Ο ανταγωνισμός είναι, ρε παιδί μου, μια ανθρώπινη ανάγκη. Καλά, κυρίως αντρική ανάγκη είναι. Ναι, απλά προσπαθώ να φέρω το Gen Z κοινό, οπότε δεν βάζω φύλλα. Αλλά ναι, εντάξει, είναι... Δεν ξέρω, αν υπήρχαν μόνο γυναίκες, δηλαδή θεωρείς ότι ποτέ δεν θα λέγαν πια από εδώ... Ποια από εδώ ρε μπορεί να πηδήξει πιο μακριά από μένα. Ποτέ δεν έχω βρεθεί σε κορτσοπαρέα που αν ποια μπορεί να πετάξει, ας πούμε, αυτή την πέτρα πιο μακριά από μένα για να πάμε ποτέ. Κάποιες είναι πολύ ανταγωνιστικές. Μπορεί σε κανένα επιτραπέζιο, σε κανένα τέτοιο. Όχι. Κάποιες είναι τρομερά ανταγωνιστικές και στα αθλήματα. Όπως δεν ξέρω αν έχεις προσέξει ποτέ. Μπορεί να βρεθώ σε μια κοινή παρέα με κορίτσια που δεν ξέρουν χαρτιά, ρε παιδί μου, να τους εξηγήσουμε λίγο τους κανόνες. Λόγω για τα χαρτιά. Και να παίξουμε 21 για πλάκα και ξαφνικά γίνονται χειρότερες από τους χειρότερους τζογαδόρους που έχεις δει. Ναι. Τι ξέρω, εγώ θεωρώ ότι μπορεί να γίνουν πολύ ανταγωνιστικές. Εγώ θεωρώ ότι αυτό που έχουμε οι άντρες, το δεν θα παίξω άλλο προ στις 4 η ώρα το πρωί. Εντάξει, κοτάρα, προφανώς δεν θα έπαιζες. Και ξαφνικά που θα παίξεις μέχρι τις 7. Αυτό είναι λίγο χαβαλές. Εννοώ ότι αν γίνουν ανταγωνιστικές οι γυναίκες είναι true. Ναι, είναι αλήθεια δηλαδή. Θα τα δώσουν όλα. Δεν κάνουν χαβαλέ. Δεν είναι όπως εμείς που νομίζουμε ότι είμαστε στο μπάσκετ ένα τσακ κάτω από τον Στεφ Κάρι στο μυαλό μας. Δεν είναι, γιατί εμείς είμαστε παπάντζες, βέβαια μου. Ενώ αυτές, αν είναι καλές, είναι καλές. Δεν λένε έτσι. Δεν λένε ποτέ εγώ παίζω καλό βόλεϊ, ας πούμε. Αν δεν είναι όπλα πολυβόλα. Ναι, ισχύει. Αλλιώς λένε τίποτα. Ενώ τώρα σε άντρες είναι. Πού ήμουν, αρέσει, έπαιζε ένα beach volley και έλεγε ναι, εγώ έπαιζα στα κλιμάκια του Παναθηναϊκού. Το οποίο δεν ξέρω καν τι σημαίνει. Ενώ μπορεί η Ακαδημία του Παναθηναϊκού να είναι απλά ελάτε. Ναι. Δηλαδή, περνάς κάποιο casting για να μπει στην Ακαδημία του Παναθηναϊκού ή μπορεί να πάει οποιοδήποτε πανάσχετος και να μπει. Ναι. Γιατί είναι σαν να λέω ότι ξέρεις ισπανικά, ξέρω, έχω πάει φροντιστήριο. Ναι, τίποτα λέω. Και πραγματικά έπαιζε. Και ήμουν σε φάση, έχει ξαναπαίξει βόλεϊ. Τι έχει έρθει εδώ, και έλεγε πριν. Εγώ έπαιζα στα κλιμάκια του Παναθηναϊκού, κάτι τέτοια. Αλλά οι γυναίκες δεν έχουν παπάντζα. Δεν έχουν παπάντζα, ισχύει. Οπότε και αυτό δεν γίνονται ανταγωνιστικές. Οι γυναίκες δεν αισθάνονται και την ανάγκη να είναι καλύτερες σε όλα. Ναι, σε ένα. Αυτό σου λέω. Αν αυτή τη στιγμή πω. Είμαστε 4 άντρες εδώ μέσα. Αν αυτή τη στιγμή πω. Παίζει να σας νικάω στα πάντα. Πιστεύω ότι μπορώ να βγάλω τα περισσότερα push-ups συνεχόμενα από όλους. Ένα λεπτό μετά θα έχουν κλείσει οι κάμερες και είμαστε 4 άτομα στο πάτωμα να κάνουμε push-ups. Θα νικήσω γι' αυτό. Καλά, ήμουν προχθές στο γυμναστήριο. Είμαι τώρα στο γυμναστήριο. Γενικά μου αρέσει όταν έρχεται κάποιος και θέλει να κάνουμε ένα lax. Γιατί εγώ παίρνω ένα boost. Παίρνω περίπου 10% δύναμη με το ότι υπάρχει ένας άλλος εκεί. Θα φέρουμε το slid να κάνει μπάρα με σένα. Και είμαι τώρα, έχω φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο στον πάγκο, ας πούμε, που έχω 100 κιλά. Να. Δηλαδή, μου έχει πάρει 2 χρόνια για να φτάσω αυτό το milestone των 100 κιλών. Και είμαι εκεί, έχω βάλει 100 κιλά και έρχεται ένας τύπος μου λέει: σε πειράζει να κάνουμε ένα lax. Του λέω: όχι, κανένα θέμα. Μου λέει: πώς είναι, πώς έχεις πάρει.
Του λέω 100. Μου λέει, πω, δεν έχω κάνει ποτέ 100. Του λέω, έλα, εντάξει, δυνατό παιδί φαίνεσαι, μπορείς. Του λέω, το έχεις. Και ήταν το lowest, λέει, αυτόν το 100. Όχι. Μου λέει, δεν έχω φτάσει ποτέ 100. Ξέρω εγώ, κάνω 85 συνήθως εκεί. Του λέω, εντάξει, το έχεις. Και κάνουμε. Και έκανε 3 δεκάρες. Δεν το πίστευα. Και εγώ έκανα 8, 7 και 6,5. Γιατί με διέλυσε. Γιατί έσκαψα το λάκκο. Με διέλυσε. Σου λέω, ήταν έτσι πρώτη φορά κάνω. Μήπως ήταν σχέδιο. Σχέδιο θα ήταν. Θα πηγαίνω κι εγώ. Ο Ανατόλη ήτανε. Ναι, θα βλέπω ποιος από εδώ είναι πιο αδύναμος. Και θα λέω έτσι, πολλά κιλά, πρώτη φορά στη ζωή μου τα κάνω. Αλλά ναι, θα το ξαναπετύχω μια μέρα. Θα δει. Σε άλλη άσκηση. Δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι αν βρεθεί κάποιος. Νιώθω, ρε παιδί μου, ότι έχουμε αυτή την ανάγκη. Αν πεταχτεί κάποιος τώρα και πει καλά στο ψήσιμο, δεν με ξεπερνάει κανένας. Ψήνω το καλύτερο. Δεν έχω κρέατο. θέμα. Αγκαρία. Οκ. Αγκαρία, κάντε το. Δεν ψήνω ποτέ. Είμαι στο σπίτι μου. Θα ψήσει ο μπαμπάς μου. Νούμερο 2 ο αδερφός μου. Νούμερο 3 η αδερφή μου. Και πρέπει όλοι αυτοί να είναι knockout για να ψήσω εγώ. Το οποίο δεν έχει γίνει ποτέ. Δεν με ενδιαφέρει καν. Είναι αγκαρία. Δεν είναι. Εγώ θέλω να είμαι αυτός που τρώει. Αυτό είναι το καλό. Δεν υπάρχει ανταγωνισμό στο ψήσιμο. Διακοπές, θα πας? Θα πάω, αλλά θα πάω λίγο. Θα πάω στο εξωτικό Μαλανδρίνο. Ωραία, πού είναι αυτό? Κάπου κοντά στην Ιταία, από ό,τι έχω καταλάβει. Μέχρι το όνομα Μαλανδρίνο. Μαλανδρίνο. Μέχρι το ήταν στο όριο να είσαι Ιταλία. Στο Ναι, Μαλανδρίνο, ναι. στην Ιταλία. Αλλά ήταν στο Μαλανδρίνο, στην Ιταία. Ήταν για τόσα Όχι, λίγα ρε, γράμματα. είδε πόσο κόσμο έχει Ιταλία. Άσε καλύτερα, Ιταία. Ναι, Μαλανδρίνο. Κέρνη ναυπακτία και μετά έχω κλείσει κάτι διήμερα, κάτι τέτοια μικρά, γιατί δεν είχα πολύ άδεια. Αυτά. Βρες καμιά άδεια να κάνουμε κανένα τουρίστα. Ναι, πρέπει να κάνουμε τουρίστα. Ναι. Πού λέει θα πάμε? Μαδρίτη. Σκεφτόμουν πολύ Σκανδιναβία. Πού, είναι και υποχείρεση, θα μικρύνει πολύ η μέρα. Ναι. Δηλαδή τώρα τι να δεις στο Στοκχόλμη με κρύο. Ωραία θα είναι. Τότε να τη δεις κατά χείμωνο. Ναι. Άμα είναι να τη δεις κατά χείμωνο. Ωραία, Και τώρα ξεκινάει μετά τη συζήτηση. Στο χιονοπόλεμο είμαι ο καλύτερος. Καλά, έχω ένα χέρι κανό. Για εμένα, ας πούμε, ο ορισμός αυτής της ατάκας είναι όταν ήμασταν σε Οσάκα στην Ιαπωνία, που έχουν πάρα πολύ το baseball σαν άθλημα. Να. Και είμαστε εκεί στο κάστρο Απίστευτο θέμα στο baseball. με τον γεροϊάπωνα που μου έλεγε You look like Hercules. Και καθόμαστε εγώ, ο Γιώργος και ο Μίτσος σε κάποια φάση, επειδή το έχουμε φτύσει σε ένα γήπεδο baseball. Και από το πουθενά λέει ο Γιώργος, καλά πιστεύω αν έπαιζα baseball θα ήμουν top επαγγελματίας αθλητής. Νομίζω είναι το νούμερο 1 άθλημά μου. Okay. Έχω μια πολύ παράξενη δύναμη στο Ωραία. επέταγμα. Η αλήθεια είναι μπάλας. ότι έχουμε πάρα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο σε αθλήματα που θα δοκιμαστούμε στη ζωή μας, ανάλογα με τη χώρα που έχουμε γεννηθεί. Ναι. Πιστεύεις ότι υπάρχει κάποιο άθλημα, όπως λες, ας πούμε, για το baseball, υπάρχει κάποιο άλλο που μπορεί να είναι εξαιρετικά καλός, αλλά δεν το έχεις δοκιμάσει λόγω χώρας? Δηλαδή, στο cricket, ξέρω εγώ. Ναι. Σε Να κάνω το κοπηλασία, ξέρω εγώ. Όχι, θα μπορούσα να το δοκιμάσω. Θα σα πω τι πρόβλημα έχουμε αυτά τα αθλήματα. Μπορεί να ήμουν καλό σε διάφορα από αυτά. Ναι. Όχι κανένα ακραίο επίπεδο, αλλά να ήμουν μια χαρά. Ήμουν από μικρό σε φάση ότι κι αν μ' αρέσει πάρα πολύ και θέλω μετά να το κάνω. Άμα είσαι καλό κοπηλάτη, ρε φίλε, πρέπει να κάνει και δουλειά. Ναι. Δηλαδή, δυσκολεύει έκτρα τη ζωή σου. Γι' αυτό έχει για αυτού. Πώ λένε, ο Κριστιάνο Ρονάλντο προπονείται 8 ώρες τη μέρα. Μαλάκα. Σοβαρά. Δώσε μου το 1/4 από τα λεφτά του. Ωραία. Πόσα βγάζει το χρόνο, ξέρω εγώ, 300 εκατομμύρια. Χαλαρά. Ναι, ωραία. Δώσε μου 70 εκατομμύρια. Και πες μου το μόνο που έχω να κάνω. 70.000 Ναι, το μόνο που έχω να κάνω είναι να προπονούμε πάρα πολύ. Σιγά το πράγμα. Δηλαδή, πότε είχε βγάλει Αγγελία, ας πούμε, που έψαχνε ένα σούσι σεφ, γιατί είχε 2 σεφ, αλλά ήθελε και ένα σούσι σεφ. Okay. Με ένα μισθό 8.000 το μήνα για να του κάνει σούσι όταν θέλει να φάει σούσι. Δηλαδή, αν είσαι σε αυτό το επίπεδο, τα έχεις όλα αυτά και λίγο προπονούνται. Δεν θα έβγα ποτέ. Ναι. Δεν θα έβγα ποτέ. Θα κοιμόμουν στο κόρνερ. Έτσι. Θα κουλουριαζόμουν εκεί Εντάξει, στο κόρνερ. θεωρώ ότι δεν είναι, σωματικά δεν είναι σίγουρα πανεύκολο, ρε Ναι, παιδί μου. δεν διαφωνώ. Απλά σκέψου ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν πρωταθλητισμό. Δηλαδή, δεν έχει. Αυτά που τραβάει το σώμα του δεν έχει καμία διαφορά με τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Ναι. Ολυμπιονίκες κοπηλάτες, ναι. Και βγάζουν ψίχουλα. Ναι. Ή δεν πληρώνονται καθόλου.
ανάλογα με το κράτος, στην Ελλάδα, ας πούμε, αν γίνουν Ολυμπιονίκες και αν θα πάρουν ένα μισθό δημοσίου και αν έχουν κάνει όλες αυτές τις θυσίες, έχουν καταπονήσει σε τέτοιο βαθμό το σώμα τους, θα έχουν καταστρέψει. Ναι. Για ψίχουλα. Οπότε πραγματικά ήμουν σε τέτοια αθλήματα. Που ήμουν σε φάση. Κι άμα μ' αρέσει και μετά δώσω όλη μου τη ζωή στην κοπηλασία, για να πρέπει μετά να τρέχω από την προπόνηση και να πηγαίνω στο γραφείο να δουλέψω. Και μετά να λέω, αν να πάρω αυτή την άδεια για τους αγώνες και να λέω, η Ομοσπονδία δεν μας δίνει λεφτά. Όχι, δεν θα το κάνω. Εγώ πάντως, αν σε έβλεπα στον Οπότε δρόμο, ναι, θα μπορούσα να κάνω τα πάντα. αν έβλεπα φωτογραφίες και μου λέγανε επαγγελματίας αθλητής, μάντεψε τι άθλημα κάνει. Τάβλη. Πιστεύω ότι θα ήσουν εξαιρετικά καλό στο πινκ-πονγκ. Ναι, καλός είμαι στο πινκ-πονγκ. Δηλαδή θεωρώ ότι αν το ξεκινούσε από ναι, μικρός, είμαι καλός. έχεις τέτοια φάτσα. Βέβαια, δεν ξέρω αν είμαι όντως καλός στο πινκ-πονγκ ή ότι είχα πάρα πολλές ευκαιρίες να παίξω στη ζωή μου. Ναι. Γιατί επειδή ο πατέρας μου είναι στρατιωτικός, σε όλα τα ΚΑΙ και αυτά που πηγαίναμε παραθερίζαμε εμείς, είχε πινκ-πονγκ. Αγόρασα πολύ μικρός πινκ-πονγκ. Το στις ping-pong Σέρρες. θεωρώ ότι σαν business στηρίζεται παγκόσμια από το ελληνικό στρατό. Αν ο ελληνικός στρατός αύριο ναι. σταματήσει. Όλο Λοιπόν, το ping-pong όταν θα σταματήσει. ήμασταν φαντάροι, που παίζαμε προφανώς και Ναι, ping-pong εκεί μέσα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά έχει πάντα. Λοιπόν, ήταν ένας ο οποίος είχε και πολλούς διεθνείς αγώνες, έπαιζε στον Ολυμπιακό και εκεί ήταν το πραγματικό τεστ του σε τι skill level είμαι. Ναι. Προφανώς δεν το πήρα ποτέ game. Δεν πετυχαίνεις την. Βάζω κάτι τέτοια φάλτσα που κάνεις εσύ. Και δεν πετυχαίνεις. Ήμουν ευχαριστημένος με το πόσους πόντους έπαιρνα. Ναι. Δεν τελείωνε 11-0. Κάτι έπαιρνα. Δεν τον κέρδισα προφανώς σε κανένα, αλλά ήταν ρε παιδί μου στο 4, στο 5. Ναι, Τώρα ναι, αν ναι. είχε ρακέτα, γιατί παίζαμε αυτή του στρατού που έχει μείνει ένα ξύλο και έχει πάρει μια σόλα Με από κουτάλι, αρβίλα. Ναι, μια σόλα από αρβίλα και την έχετε κολλήσει για να παρά. Σε εκείνες τις συνθήκες έπαιρνα 2-3 πόντους. Εντάξει, αν έπαιζα δηλαδή από τα 12 μου, όντως μπορεί. Ναι. Επειδή έχω μαλλιάσει άτι. Και στο δικό σου μυαλό είναι απλά ρατσιστικό αυτό που λες. Αυτό είσαι, Νίκο. Ο Δημήτρης τι άθλημα θα έκανε. Ο Δημήτρης Δεν τον έχουν πίσω από δει. την Πρέπει να κάμερα. πούμε για σένα. Κανένα, γιατί οι Μεξικανοί δεν είναι κανένα άθλημα. Αλλά θα έχεις μια φοβερή μπάντα. Με σομπρέρο. Μαριάτσι. Ναι, μαριάτσι, ναι. Θα είσαι ένα full καλός μαριάτσι και θα διασκέδασες τον κόσμο ενώ ρουφάει τάκος. Οκ. Δεν ξέρω, γιατί είσαι λίγο natural ημιώδης, Ναι, που στο μπάσκετ θα σε έκανε λίγο αργό. ισχύει. Θα έπρεπε να έχεις 25 πόντους παραπάνω, ώστε αυτός ο σωματότυπος να σε πάει μακριά στο μπάσκετ. Και δεν τους έχεις, δηλαδή θα πρέπει να είσαι 2-4. Ναι. Για μπάλα πολύ βαρύς. Ναι. Θα ήμουν Λούκα Τόνι στην μπάλα. Αλλά για να είσαι ο ψηλός στους μαριάτσις, 3 κιθάρες, για να κατεβαίνει. Γιατί γυρίζει στους Μαριάτσι πάλι. Για να κατεβαίνει έτσι, σαν Ντάλτον. Τους Μεξικανούς κατσάμπα με έβαλε. Έλα ρε, είναι τέλειο μαριάτσι. Εμένα μου αρέσουν πολύ, μπράβο, μαριάτσι. Αλλά τουλάχιστον μπορώ να είμαι cool Μαριάτσι, τύπου σαν τον Αντώνιο Μπαντέρα στον Desperado. Ναι, μετά πήρα από όλα ποιον θες. Ή το βράδυ βαμπύρ και τέτοια, σαν το σωστό. From Dusk Till Dawn. Εγώ δεν ξέρω ακόμα τι θα κάνω από διακοπές. Έχω να πάω τώρα στη Σέριφο και ενώ θα πάω σε 12 μέρες, δεν έχει κανένα πλοίο να βάλω αμάξι. Okay. Πήρα σε όλα τα γραφεία ενοικιάσεων αυτοκινήτων που βρήκα στη Σέριφο και δεν έχει κανένας αμάξι. Σε φάση, μπορεί απλά να μην πάω. Ενώ τι κάνει κάποιος σε ένα νησί χωρίς αμάξι. Εγώ δεν είναι. Μα να πας κουφονίσει και να το κάνεις ποδαρά το Ναι, όλο. όντως, κουφονίσια δεν είχα αμάξι. Τι να κάνω, τι κάνει. Πραγματικά δεν ξέρω. Να πάρω μηχανάκι. Δεν ξέρω και τους δρόμους για να σου πω. Γιατί υπάρχουν κάποια νησιά που δεν είναι άνετα για μηχανάκι. Μωρέ, μια χαρά δεν είναι. Απλά επειδή θα είναι ας πούμε, και αδερφή μου που δεν οδηγάει, πρέπει να είσαι δικάβαλο όλη μέρα, μου κατάλαβα. Ναι. Ναι, άκου λέει τώρα. Δεν είναι ψιλοϋπολογισμένα αυτά. Δηλαδή, εννοώ ότι δεν έχουν εκπλήξεις στα νησιά. Οι κλίνες είναι ψιλοσυγκεκριμένες. Ναι. Πόσες κλίνες έχει, ξέρω εγώ, η Σέριφος? 2.000. Κάπου εκεί θα έχει, ένα τέτοιο νούμερο. Και λες, συν πόσοι έχουν εξοχικά, συν ένα τέτοιο, θα υπάρχουν σύνολο 3.000 άτομα, 4.000 άτομα στο νησί. Δεν βάζεις, ας πούμε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τα μάλα Εν τω κλείνες. Με το ζουράρι κάνουμε σήμερα podcast. Εν τω μεταξύ δεν είναι ότι ακρίβαιναν πάρα πολύ τα τέτοια και είναι πανάκριβα. Είναι 200 ευρώ που γεννάει τα max. Αδιανόητο έχουν γίνει. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε 3-4 χρόνια μακριά από το να μην μπορούμε πλέον να πάρουμε πλοίο. Τι να μην μπορούμε. Να σου πω κάτι. 10.000 ευρώ να έκανε πάλι full θα είναι. Ναι, εντάξει, ισχύει. Δεν την παίρνουν χαμπάρι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα.
Εν τω μεταξύ, ακούγαμε τώρα σαν το Δούνο του που έλεγε πήγαμε στα μπουζούκια και ήταν γεμάτο. You have not been in Samos. Ναι, δηλαδή τώρα πραγματικά πώς γίνεται. Δεν ξέρω. Δεν έχω καταφέρει να πάω ποτέ σε Έριφο, πάντα με δυσκόλευε να βρω διαμονή. Και τώρα ενώ βρήκα διαμονή, δεν μπορώ να μεταφέρω κάπως και τα μάξι. Να κλέψω. Πόσο δύσκολο να κλέψει ένα μάξι. Ενώ η Σέρβος έχει αστυνομικό τμήμα, στο πάρω έτσι. Ας πούμε, ο Βαγιάτης είναι άνθρωπος που αν λέγαμε πόσο δύσκολο είναι να κλέψει ένα μάξι, δεν θα προθυμοποιούταν πάρα πολύ γρήγορα. Σιγά το πράγμα, πόσο δύσκολο. Να προσπαθήσει να διαρρήξει το αμάξι του για να δείξει πόσο καλό είναι σε αυτό. Οτιδήποτε μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Μπορείς να το κάνεις κι εσύ. Έτσι σκέφτομαι. Ενώ ρε παιδί μου, έστω ότι τώρα λένε ένας άνθρωπος. Όχι, βασικά όταν μπορεί να το κάνει μόνο ένας, το δέχομαι. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσε να ανέβει στο Everest. Όχι. Ωραία. Έχουν ανέβει 60.000 άνθρωποι. Και έχουν πεθάνει ελπώς. Ναι. Πώς γίνεται να μην μπορεί να ανέβει ενώ έχουν ανέβει 60.000 άνθρωποι. Πώς γίνεται. Πώς το δέχεσαι. Ακριβώς το ίδιο σκεφτόντουσαν όλα τα πτώματα που έχουν διατηρηθεί στο Everest. Μην ανησυχείς. Εντάξει, εγώ θα το πάω μετρημένα, ρε παιδί μου. Αλλά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Βιαζόντουσαν γι' αυτό. Ναι, δεν ξέρω. Αλλά αυτό σημαίνει ότι ο μόνος λόγος που δεν έχω πάει στο Everest, ποιος είναι? Ότι δεν με ενδιαφέρει. Ότι δεν με ενδιαφέρει. Εκτιμάω πάρα πολύ τον τρόπο σκέψης. Θεωρώ ότι πάντα σε παρέες πρέπει να υπάρχει. Θα με φάνε τώρα στα κόμματα. Ναι. Τελευταία έχετε αρχίσει να με συγχύσετε πάρα πολύ. Και να ξέρετε, κάνω πολύ υπομονή. Θεωρώ ότι πάντα πρέπει να υπάρχει ένας που να είναι λίγο all over himself. Να είναι ότι ναι, μπορώ να το κάνω και αυτό, μπορώ να το κάνω και αυτό. Και πρέπει να είναι και κάποιος σαν εμένα πιο ητοπαθής, πιο πεσημιστής, λίγο πιο. Ναι, αλλά πού να πάμε. Εγώ τώρα. δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μπορείς να το κάνεις ενώ το κάνω τόσο. Δηλαδή, θα μπορούσες να έχεις ένα εστιατόριο. Εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν εστιατόριο. Γιατί δεν μπορείς να έχεις ένα εστιατόριο? Ναι, θα μπορούσα να έχω ένα εστιατόριο, αλλά αν πάει άπατο και έχω πάρει δάνειο για αυτό το εστιατόριο. Δεν γίνεται τίποτα όμως άμα λες αν. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Τα ζυγίζεις, ρε παιδί μου. Δεν υπάρχει λόγος αν μην μπορείς να ανέβεις στο Everest. Σιγά την τέτοια. Στο K2 απέναντι έχουν ανέβει τριψήφιος αριθμός ανθρώπων και δεν θα μπορούσα. Αυτό δεν μπορούσα να το κάνω. Ναι. Δεν σου λέω, ας πούμε, ότι θα μπορούσα να τρέξω υπερμαραθώνιο. Πόσοι άνθρωποι το έχουν Αν κάνει? προπονούσουν γι' αυτό, εγώ πιστεύω ότι δεν το βγάζω και να προπονηθώ. Ανάλογα με το πόσοι άνθρωποι το έχουν κάνει. Εγώ μπορεί να μην είμαι τρομερά καλό σε κάτι σωματικά, αλλά είμαι σε ένα μέσο όρο. Ναι. Δηλαδή, αν ο μέσος όρος μπορεί, μάλλον μπορώ. Είναι καθαρά θέμα θέλησης. Δηλαδή, δεν σου λέω ότι μπορώ να βγω πρωταθλητή στο μαραθώνιο. Αλλά αν ήθελα να τερματίσω μαραθώνιο, θα τερμάτιζα μαραθώνιο. Οκ. Άρα, με το να ανεβάζεις στο Strava σου και να μας δείχνεις τι έκανες με το μαραθώνιο, δεν μας νοιάζει. Γιατί αν μας ένοιαζε, θα τερματίζαμε. Ωραία. Γιατί, μπρο, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Τέτοια λες, τώρα θα απαντάς μετά σε comments πάλι. Δεν απαντάω σκά, θα σας τα κόψω τα κόψω. Προσέξτε τη συμπεριφορά σας. Μόνοι μας θα μένουμε όταν λέμε. Προσέξτε τη συμπεριφορά σας εκεί μέσα, σας τα κόψω όλα. Θα τα κλείσω τα comment. Δεν είναι εδώ το δημοκρατικό κανάλι. Είπαμε, Γιώργος Βαγιάτης λέγεται. Να, είδες, άμα είχες τώρα κανάλι θα μπορούσαμε να το ανεβάζουμε collab το comment Ισχύει. και να τα ανεβάζουν σε σένα. Και να κράζετε τον Νίκο ό,τι θέλετε εκεί στο κανάλι του. Ήρθε η ώρα να κάνω κανάλι. Ναι, κάνε όλοι έχουν ένα. Για να Δεν δούμε. βαριέσαι. Έχει ξεκινήσει μια συζήτηση τελευταία στο social. Είχε ανεβάσει μια κοπέλα που κάνει content στο TikTok ότι ήταν σε μια παραλία και ήταν ένα παιδάκι που πετούσε πέτρες, αλλά πετούσε μεγάλες πέτρες, ρε παιδί μου. και πετούσε Τέλεια. μες στη θάλασσα. Εγώ πετάω συνέχεια πέτρες στην παραλία. Και κανένας δεν το κοντρόλαρε κάπως και μπορεί να χτυπούσε κάποιος. Να. Και από εκεί ξεκίνησε, όπως πάντα, έτσι, ένα ευχάριστο κλίμα εμφυλίου στα σχόλια. Η μεν είναι σκάστε τα παιδιά, θα κάνουν ό,τι θέλουν. Και η ιδέα είναι ότι επιτέλους πρέπει να έχουμε πράγματα μόνο για ενήλικες, παραλίες ενηλίκων, πτήσεις ενηλίκων, καράβια ενηλίκων, να μην ακούμε τα μικρά, να μην κλαίνε, να μην. Πήγαμε στα δύο άκρα απευθείας. Δεν θέλαμε πολύ. Να. Και η αλήθεια είναι ότι ήθελα να σε ρωτήσω τη γνώμη σου, γιατί εγώ ως άνθρωπος που έχει παιδί, Να. είμαι ρε παιδί μου κάπου στη μέση από την άποψη ότι θεωρώ ότι. Καλά, είσαι και πολύ εύκολο, παιδιά. Ναι, ισχύει. Δηλαδή η Αλίκη είναι τρομερά ευγενική και αυτά, είναι και κοριτσάκι. Ναι. Δεν έχει κανένα τέρας εκεί. Η αλήθεια είναι, ρε φίλε, ας πούμε ότι κάθε απόγευμα πάμε σε μια πλατεία, ας πούμε, στο Βύρωνα για να κάνει Αλίκη πατίν κουλπού και μαζεύονται και κάποια Είναι αγοράκια. καλή, θα βγάλουμε χρήμα. Μπα, όχι. Η Αντωνία Χοκ, η Αντωνία Γερακάρη. Είναι κάποια αγοράκια εκεί 9-10 χρονών που παίζουν μπάλα, τα οποία δεν έχω βρει ποτέ έτσι στη ζωή μου. Ποτέ, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Και ρίχνουν κάτι μυτόλια. Ναι. Και τις προάλλες
μου ήρθε ένα στη μάπα. Κόντεψα με ξεράνι. Και μετά γίνεται το ίδιο στο διπλανό μου. Και κάνει ο διπλανός μου, παιδιά, λίγο πιο πέρα. Αλλά ανέβασε λίγο απευθείας. Και γυρίζει ένα και του κάνει, δεν το κάνω εγώ, τι θες. Να. Και λέω, ρε παιδί μου, ότι εκεί υπήρχαν οι γονείς τους, εκεί δίπλα, δεν βγάλαν κουβέντα. Και λέω, εκεί θα έπρεπε να είχε επέμβει ο γονιός. Να. Όχι μέχρι να του πει ο άλλος ότι πηγαίνετε λίγο πιο πέρα. Θα έπρεπε ο ίδιος ο γονιός να πει, ρε παιδιά, πηγαίνετε λίγο πιο πέρα. Να. Ναι. Από την άλλη, θεωρώ ότι, ξέρεις, τα παιδιά πρέπει να έχουν μια ελευθερία να ανακαλύψουν και λίγο τα όρια τους. Αλλά όχι σε σημείο που να είναι, κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ναι. Δεν ξέρω, με βάζει σε σκέψη, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν κάθομαι, ας πούμε, και σκέφτομαι, αν υπάρχει ένα πράγμα που δεν σκέφτομαι ποτέ, είναι για τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Δεν με αφορά καθόλου. Ναι. Δεν περνάει, ρε παιδί μου, το μυαλό μου, γιατί δεν τη ζω κιόλας. Προφανώς το θέμα είναι των γονιών πάντα. Μάλλον. Εγώ όμως έχω να το πάω στο αν πρέπει να υπάρχουν μέρη για ενήλικες ή όχι. Γιατί εσύ τώρα μου το πας στο αν εκείνα τα. Γιατί μου πήγες δύο θέματα. Στο αν θα έπρεπε να είναι χωρισμένα τα μέρη σε ενήλικες. Και μετά στο άλλο είναι στο ποιος φταίει και το ποιος βάζει ώρες στα παιδιά. Ρε παιδί μου, παρατηρώ ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ έντονο συναίσθημα εναντίον των παιδιών. Δηλαδή και εγώ εκνευρίζομαι πλέον πάρα πολύ με αυτούς που με το που ακουστεί ένα κλάμα σε ένα αεροπλάνο ή σε ένα πλοίο ξεκινά τα ήμαρτον. Εντάξει, μωρό είναι, θα κλάψει, ξέρω εγώ. Ναι, κοίτα, όσο μειώνονται τα παιδιά και αυξάνει τη σπανιότητά τους, αυτό είναι λογικό να συμβαίνει. Το Children of Men. Σχεδόν εκεί φτάνει, Ναι, παιδί ναι. μου. Δηλαδή, πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν παιδιά πλέον. Όλο και λιγότεροι βασικά, όχι πολύ λίγοι. Όλο και λιγότεροι έχουν παιδιά. Οι γεννήσεις έχουν μειωθεί κάτω από το μισό. Ναι. Ας πούμε ότι είναι για οικονομικούς λόγους, για πάρα πολλούς άλλους είναι καθαρά επιλογή. Ναι. Και από τη στιγμή που είναι καθαρά επιλογή, σημαίνει ότι όντως δεν συμπαθούν τα παιδιά. Και τα παιδιά, σε αντίθεση με τα σκυλιά της γάτης, ας πούμε, είναι πολύ δύσκολο να συμπαθείς αυτά που δεν είναι δικά σου. Οκ. Δηλαδή τα δικά σου είναι top. Ναι. Αλλά τα ξένα παιδιά. Τα ξένα παιδιά. Εγώ, δηλαδή, αυτό που κάνω είναι ότι θα ψάξω ποια παραλία έχει δύσκολη πρόσβαση, θα πάω εκεί. Α, οκ. Σε περίπτωση που πρέπει να σκαρβαλώσεις ένα μικρό εκατοστό, δεν έχει ούτε ένα παιδί. Ναι. Αυτό. Δηλαδή, αν δεν μπορούν να κουβαλήσουν 400 κιλά πράγματα, δεν πάνε παραλία. Δεν πάνε σε αυτήν την παραλία. Οπότε κάνω αυτή την επιλογή. Και συνήθως καθαρίζει πολύ ο κόσμος από αυτόν που δεν συμπαθώ στο όταν κάνω μια προσπάθεια να πάω σε μια παραλία. Αυτό όμως είναι δικό σου θέμα. Εννοώ ότι άμα εγώ δεν θέλω να έχει παιδιά στην παραλία, πρέπει εγώ να φροντίσω να πάω κάπου που δεν έχει παιδιά. Ναι. Άμα πας σε παραλία με παιδιά, έχει παιδιά. Ωραία. Για να προσανατολίσω το λίγο, πού πας. Ναι. Βγήκε ένα βίντεο πρόσφατα από μια ταβέρνα που είναι, ρε παιδί μου, μια τύπισσα μεγάλη σε ηλικία, 60-60 κάτι χρονών. Να. Και είναι μια οικογένεια με κάποια παιδιά δίπλα που φωνάζουν, ξέρεις, κάνουν, ράνουν. Ναι. Νομίζω σε φυσιολογικό πλαίσιο, κατά τη γνώμη μου. Και ξεκινάει η κυρία ένα ξέσπασμα ότι ήμαρτον πια μαζέψτε τα παιδιά σας και εμείς ήρθαμε να φάμε μια μπουκιά και θέλουμε να ηρεμήσει λίγο το κεφάλι μας και δεν μπορούμε να έχουμε φωνές και γέλια μέσα στα αυτιά μας συνέχεια. Εσύ αν ήσουν μπροστά σε αυτό το σκηνικό, Ναι. με ποιον υποστηρίζεις? Εγώ θα έτρωγα τις πατάτες έτσι και θα βλέπω. Για το σωσό. Εγώ ήρθα για το καλό. Εγώ ήρθα για το καλό. Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Αυτό πάει κατά περίπτωση. Απλά, για να πω την αντίθετη πλευρά, κάθε φορά που πας στο εξωτερικό, σε μια κανονική χώρα ανθρώπων, όχι στην Ελλάδα, δεν λες τι φοβερά τα παιδιά τους. Ναι, κιχ δεν ακούγεται. Ναι. Οπότε, δεν θες και λίγο να γίνουμε πιο πολύ σαν γι' αυτό. Όχι σαν την Ιαπωνία αυτό που είχαμε δει. Άσε τους Ασιάτες. Εκείνοι δεν ξέρω καν αν τα αγαπάνε. Αλλά ρε παιδί μου, διάβαζα κιόλας ένα άρθρο και μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Που λέει, και είχε πολύ δίκιο, ήταν φοβερό άρθρο, που λέει, μεγαλώσαμε και ακούγαμε συνέχεια στα δικά μας σπίτια τι τραγικές που είναι οι οικογένειες του εξωτερικού, οι Άγγλοι, οι Γερμανοί, οι Ολλανδοί, που φεύγουν τα παιδιά τους από το σπίτι, τα διώχνουν 18 χρονών και πόσο οι οικογένειες δεν έχουν σχέσεις και πόσο είναι έτσι. Και αυτό που έγραφε αυτός είναι ότι το άκουγα αυτό και έλεγα πω τι τυχερός είμαι που ζω στην Ελλάδα. Και μετά, μεγαλώνοντας, λέει ότι κανένας συγγενής δεν έχει καλές σχέσεις με κανέναν άλλο. Ναι. Εδώ η δεμένη, ντεμέκα ελληνική οικογένεια που είναι άντε θα μαζευτούμε το Πάσχα, αλλά πριν
Κράζεις τον ξάδερφο, Όλοι το θείο, σχένονται, ναι. το τέτοιο. Δεν μπορεί ο ένας τον άλλον, δεν μπορεί το εκείνον. Με τα κληρονομικά έχουν θέμα, με το τι κάνει αυτός, με το ποια παντρεύτηκε, ποια δεν παντρεύτηκε, ποια. Και τελικά έχουν ουσιαστικές σχέσεις. Δηλαδή, Όχι, σε ουσιαστικό είναι για βαθμό τους τύπους. αγαπιούνται. Είναι για τους τύπους. Ή ας πούμε τα παιδιά τους, οι 35χρονοι άχρηστοι άνθρωποι που παράγουν, που τους έχουν μέσα στο σπίτι μέχρι 35 χρονών. Ναι. Δηλαδή, αυτό που σκεφτόμουν, ξέρεις, μιλάς με μια φίλη, το λέω πιο πολύ από αντρικής άποψης, οι άντρες έχουν πιο πολύ αυτό το πρόβλημα. Και έλεγε, ναι, και ήταν τέτοιος και ήταν μαλάκας και δεν ήταν έτοιμος να κάνει αυτό, να κάνει εκείνο, να κάνει το άλλο. Και πάντα ρωτάω, ξέρω εγώ, μένει με τους γονείς του. Και μου λέει, ναι, μένει με τη μαμά μου, με το τέτοιο. Και είμαι σε φάση, πώς γίνεται να περιμένεις κάτι από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι 36 χρονών και ξυπνάει και λέει, πού είναι η μαύρη μπλούζα μου, η Πόλο. Είναι στο πλυντήριο. Δεν σου πάω να την πλύνει. Δεν σου πάω να την πλύνει. Τι εξέλιξη μπορεί να έχει, ας πούμε, αυτό το άτομο. Ναι. Δηλαδή, εσύ σαν γονιός θα έπρεπε να ξυπνήσεις και να του πεις, λοιπόν, Μοσχάρη, σε αγαπάμε, σε εκτιμάμε εδώ μέσα. Είσαι 22, άντε, ας σπουδάσεις κιόλας εδώ μέσα. Φύγε από εδώ. Ναι. Φύγε, οκ. Έφυγες. Δηλαδή, πρέπει κάποια πράγματα να τα κάνεις μόνος σου. Πρέπει να σου έρθει η ιδέα σου και να πεις, όχ, πάνε οι διακοπές. Ναι. Πρέπει να είσαι λίγο ανεξάρτητος. Αυτά. Το ελληνική οικογένεια το είχαμε πολύ ψηλά. Ναι. Και το άλλο, το κακομαθημένο, ας πούμε, το οποίο δεν καταλαβαίνει ότι ένας κοινόχρηστος χώρος είναι κοινόχρηστος χώρος. Εσύ, γιατί δεν αρχίζεις να ραπάρεις με μένα μαζί λέξ, έτσι, γιατί τα ήπιαμε και ήταν ωραία. Γιατί σέβεσαι τους δίπλα. Σε αυτόν τον κόσμο ζεις, ρε φίλε. Ενώ άμα είσαι εστιατόριο, άμα θες να είσαι grow up παιδί και θες να σε παίρνουμε, αντί να σε παρκάρουμε σε καμιά γιαγιά ή να σε αφήνουμε την ταντά σε ένα μέρος μεγάλων, θα είσαι μεγάλος. Δεν ήρθαμε στην παιδική χαρά ή στον παιδότοπο να σου πούμε μην κάνεις φασαρία. Είσαι σε ένα εστιατόριο. Ναι. Τελεία. Στο εστιατόριο έχουμε ένα κοινωνικό τέτοιο. Συμβόλαιο. Ναι, συμβόλαιο, ότι κάνουμε αυτό, διασκεδάζουμε σε έναν χι βαθμό, τρώμε τα τηγανιτά μας, πάμε σπίτι, βογκάμε γιατί πονάει η κοιλιά μας από τα βρωμόλαδα. Έχουμε αυτό το τέτοιο. Δεν μπορείς εσύ λοιπόν να αποφασίσεις να κάνεις κάτι άλλο. Ναι, ισχύει. Οπότε είμαι αυτή τη άποψη. Ας γίνουμε λίγο πιο Ευρωπαίοι. Αφού σε κάθε γενιά φεύγουμε από το Ανατολίτικο. Γιατί στο Ανατολίτικο θα καθόμασταν κάτω, εκεί θα καπνίζαμε τον αργυλέ μας, θα αφήναμε τσάι και τα παιδιά θα κάνανε σαν τα τρελά και θα λέγαμε Η αλήθεια είναι ότι είχε πει πολύ σωστή ατάκα ο Γιάννης ο Μπέζος γι' αυτό ότι η ελληνική οικογένεια είναι ότι πιο κοντινό στην Ιταλική μαφία. Έχουμε ένα περίεργο δέσιμο μεταξύ μας χωρίς να το θέλουμε και οφείλουμε σεβασμό σε κάποιους χωρίς να το αξίζουν. Ναι. Αλλά, δηλαδή, αν οι σχέσεις τελικά απομακρυνθούν, θα γίνουν και πιο ουσιαστικές. Ναι. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλές φορές στις ελληνικές οικογένειες βελτιώνουν τη σχέση όταν αλλάζουν πόλεις. Ναι, ισχύει. Όταν είναι ξαφνικά πιο μακριά. Γιατί υπάρχει θέμα εδώ απογαλακτισμού. Και άμα έχεις τώρα εκεί το γκανακάρι, ειδικά τώρα που είναι όλο το σόι και έχουν μειωθεί τα παιδιά και έχουν 1,5 εγγόνι. Και είναι ξαδέρφια θείοι με 1,5 παιδί. Ό,τι θέλει μπορεί να κάνει. Ναι. Αυτός είναι και ο βασιλιάς. Δεν είναι ότι έχει άλλα 7 ξαδέρφια όπως είχε παλιά. Και ήταν σε φάση, μη σας ακούω. Ναι, και ας πούμε, εμένα η γιαγιά μου το θεωρούσε αδιανόητο να μην είμαστε απόλυτα OK στις οικογενειακές υποχρεώσεις. Έχει γιορτή αυτός, θα πάμε εκεί. Τέλος. Έχει γενέθλια αυτός, θα κάνουμε αυτό. Θα πάρουμε όλοι τηλέφωνο την μέρα της γιορτής του. Αλλά μετά τον θάβουν, ενώ στο φαίνεστε. Ναι. Είναι στο φαίνεστε, δεν είναι. Ας απομακρυνθούν οι οικογενειακές σχέσεις και να γίνουν πιο έτσι. Και τα παιδιά, καλώς ή κακώς, θα μεγαλώνουν πιο γρήγορα. Κακώς, αλλά ναι, σου λέω, αν κι εσύ σαν γονιός, αν εγώ σαν γονιός αποφασίσω ότι το παιδί μου θα έρθει σε ένα χώρο ενηλίκων, πρέπει να είναι ενήλικος. Τώρα, υπάρχουν παραλίες που λέμε είναι family friendly και εκεί, εντάξει, δεν υπάρχουν κοπανίστηκε κανένα με την πέτρα. Αλλά εκεί γι' αυτό το λόγο έχει πάει το παιδί. Είναι όλη μέρα σαν διαμέρισμα, ρε φιλά, να φάει λίγο χώμα εκεί πέρα να χτυπήσει λίγο. Εντάξει, τι να κάνουμε. Και εσύ, άμα θες, τραβαλού. Ναι. Τώρα, από εμπορικής άποψης, ωραία θα ήταν τα adults only. Γιατί είναι καλή business. Τώρα, όσο τη σκέφτομαι, είναι καλή business, γιατί θα αυξηθούν πολύ αυτοί. Εγώ μία φορά έχω πάει σε adults only ξενοδοχείο στην Τενερίφη και ήταν απίστευτο. Αλήθεια. Απίστευτα. Τώρα στην Ελλάδα έχουν ξεκινήσει ήταν. κάποια. Δηλαδή, ένας γνωστός μου είχε πάει σε ένα ξενοδοχείο στην Αίγυπτο που ήταν all inclusive και απαγορευόντουσαν τα παιδιά. Ναι, το έχουν ξεκινήσει. Αλλά ήταν. Δηλαδή, καθόμουν στην πισίνα και έλεγα γιατί είναι τόσο ωραία στην πισίνα. Στην πισίνα το ξενοδοχείο δεν μ' αρέσει. Και μετά σκέφτομαι. Α, δεν έχει παιδιά. Δεν τρέχει κανένα και την πισίνα, γι' αυτό είναι τόσο ωραία. Και ήμουν έτσι.
Ναι, εντάξει. Δεν είναι κακός, ρε παιδί μου, ο διαχωρισμός σε μερικά τέτοια πράγματα. Αν είναι μια υπηρεσία που εσύ έχεις τέτοιο θέμα και θες να την πληρώσεις, πλήρωσέ τη. Ναι. Ώστε μετά στα κανονικά να μην γκρινιάζεις. Καλά, Λοιπόν, και ισχύει η ελεύθερη αγορά ότι αν υπάρχει ζήτηση, υπάρχει προσφορά. Νίκο, θες να μάθεις για τους 3 πιο τυχερούς ανθρώπους στον κόσμο? Θέλω πάρα πολύ. Στη θέση νούμερο 1. Ο Φρέιν Σέλακ. Ο πιο τυχερός άτυχος του πλανήτη. Κροάτης καθηγητής, γλίτωσε από το θάνατο 7 διαφορετικές φορές. Το βλέπω το θάνατό σου παίζει να βασίστηκε πάνω του. 1962. Είναι σε τρένο. Εκτροχιάζεται, πέφτει σε παγωμένο ποτάμι. 17 νεκροί. Βγαίνει μια χαρά. Ωραία. Επόμενη χρονιά, 1963. Μπαίνει για πρώτη φορά ζωή της αεροπλάνου. Ξεκολλάει η πόρτα. Τον βγάζει, τον ρουφάει έξω. Πέφτει από το αεροπλάνο. Ωραία. Πέφτει πάνω σε ένα τεράστιο σωρό με άχυρα. Σώζεται. Το αεροπλάνο έπεσε, πέθαναν 19 άνθρωποι. Okay. Λοιπόν, μετά. 2 φορές με λεωφορείο έπεσε σε ποτάμι. Έπεσε με λεωφορείο σε ποτάμι. Ναι. Δεν οδηγούσε αυτό, πάλι επιβάτη. 2 φορές φωτιές στο αυτοκίνητο. Τον χτύπησε λεωφορείο και έπεσε και από έναν γκρεμό. Το 2003, λοιπόν, σε ηλικία 73 ετών, αποφασίζει πρώτη φορά στη ζωή του να αγοράσει ένα λαχείο και κέρδισε 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Είναι αληθινή ιστορία. Είναι αληθινή ιστορία. Ναι. Κοίτα, πάει σήμερα και μετά δεν θα ξαναβγεί από το σπίτι μου. Εγώ δεν θα πήγαινα πουθενά μαζί του. Δεν λέει τίποτα για όσους ήταν μαζί του. Ωραία. Πρώτο και βασικότερο. Δεύτερο θα έλεγα. Εντάξει, φίλε, δεν είμαι αβγεί από το σπίτι. Ναι. Θα κάτσω εδώ να βλέπω Νικολούλη στην τηλεόραση. Μια χαρά είμαι. Θες να σου πω για έναν άλλον πολύ τυχερό άτυχο? Για πες. Τσουτόμο Γιαμαγκούτσι. Τα Γιαμαγκούτσι από αυτό, ναι. Λοιπόν, είναι Ιάπωνας μηχανικός. 6 Αυγούστου 1945. Επαγγελματικό ταξίδι στη Χειροσίμα. Με το που φτάνει, πέφτει ατομική βόμβα. Πολλά εγκάβματα, τραύματα. Τα κατάφερε, γύρισε. Μετά από 3 μέρες γυρνάει στην πατρίδα του. 9 Αυγούστου φτάνει Ναγκασάκι. Και την ώρα, λέει, που ήταν στη δουλειά του και τους περιέγραφε τι ακριβώς έγινε στη Χειροσίμα, σκάει βόμβα. Επιβίωσε και από τις 2. Και πάει. Πέθανε το 10 93 ετών. Αυτός λοιπόν είναι ο Τσουτόμου Γιαμαγκούτσι, ο οποίος ήταν και στις 2 εκρήξεις και επιβίωσε και από τις 2. 11 Σεπτεμβρίου του 2001 που ήταν. Τι έκανε ο Γιαμαγκούτσι, πραγματικά. Καλά, δεν θα το πιστέψετε τι έγινε. Και να ξαναπέσει. Μετά ξαναείπε την ιστορία. Ήταν σε φάση, δεν λέω τίποτα. Ό,τι έγινε. πάω πουθενά. Όχι, εδώ θα κάτσω. Γιαμαγκούτσι που ήσουν, πουθενά δεν ήμουν. Να μην σε νοιάζει. Και τελευταία, πολύ πρόσφατη και την έχουμε δει να συμβαίνει και live σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι. Ο Bill Morgan είχε ένα πολύ σοβαρό τροχαίο, έπεσε σε κόμμα, θεωρήθηκε κλινικά νεκρός για σχεδόν 14 μέρες. Οι γιατροί είπαν στην οικογένειά του να κλείσουν τα μηχανήματα, γιατί δεν θα τα καταφέρει. Αυτός όμως τελικά επανήλθε πλήρως, χωρίς καμία εγκεφαλική βλάβη. Okay. Γίνεται αυτό το σκηνικό. Κοιμόταν, λέει, απλά ήταν πολύ κουρασμένος. Γίνεται αυτό το σκηνικό και βγαίνει από το νοσοκομείο και αποφασίζει να αγοράσει ένα ξυστό και κερδίζει ένα αυτοκίνητο. Μαθαίνετε λοιπόν η ιστορία και αυτό το βίντεο θα το έχεις δει και στο YouTube. Α, το έχω δει. Κατάλαβα ποιο λες. Και έρχονται από ένα τοπικό κανάλι να του πούνε καλά, είσαι τόσο τυχερός, ξύπνησες από κόμμα και ξύνεις ένα ξυστό και κερδίζεις αυτοκίνητο. Και για να κάνει αναπαράσταση, κάνουν θα έχετε το βίντεο στο YouTube. Ναι, κάνουν recreate τις ειδήσεις, παίρνει ακόμα ένα ξυστό, το ξύνει και κερδίζει $250,000. Αυτός λοιπόν είναι η τρίτη περίπτωση. Τέλειο. Ποια θα ήθελες να είσαι? Σίγουρα όχι πρώτη. Νομίζω ότι το Γιατί Hiroshima θα ήθελες να είσαι ο 2 τοπικές βόμβες. το Hiroshima Nagasaki είναι πολύ δυνατή ιστορία να λες μετά. Και αν έχει ζήσει μέχρι τα 93. Ναι, όντως. Αλλά δεν κερδίζεις τίποτα. Οι άλλοι πήραν και λαχεία όμως. Ναι, εντάξει. Αυτοί λοιπόν είναι οι 3 πιο τυχεροί άνθρωποι. Okay. Σου έχει γίνει κάτι πολύ τυχερό εσένα? Δεν νομίζω. Ένα extreme τυχερό καλάθι που είχα βάλει σε έναν αγώνα. Να. Αυτό. Κάνα λαχείο κάτι? Όχι. Δεν έχω κερδίσει ποτέ κάτι καλό. Έχεις πάρει ποτέ? Έχω παίξει και λίγο τζόκερ έτσι. Μια στις που ακούσει. Ξέρεις πάντα. Εμείς που δεν παίζουμε και δεν τζογάρουμε καθόλου, πάντα με το που ακούσαμε ένα ποσό που πάει πάνω από 10 εκατομμύρια ευρώ, λες.
Ας παίξω μισό ευρώ σήμερα. Ήρθε η ώρα με εμένα περίμενε. Λες έτσι. Εμένα περίμενε, τόσο καιρό δεν έπαιζα, τώρα τα πάντα σε κόσμο. Αλλά για κάποιο λόγο. Εγώ επίτηδες δεν παίζω σε πιο μικρά ποσά. Γιατί άντε να πεις, κέρδισα τον Τζόκερ. Πόσο κέρδισες? 800 χιλιάρικα. Σε φάση. Οκ, μια χαρά. Ναι, σωστά. Ίσως αν βρούμε ένα μικρό σπίτι καταφέρουμε να το πάρουμε. Τι είναι αυτό. Δηλαδή είναι. Κέρδισα τον Τζόκερ και έγινα καλή μεσαία τάξη. Ναι. Δηλαδή, άμα να κερδίσω τον Τζόκερ, να αλλάξει ζωή μου. Ενώ. Να πάρω τον Πασαριακό, α πούμε, ρε παιδί μου, να γίνει κάτι τέτοιο. Ενώ εκεί που πας και ρίχνεις τον Τζόκερ και λες έτσι για το καλό το ρίχνω, δεν περιμένω τίποτα. Ταυτόχρονα με κάποιο μαγικό τρόπο. Τα σκέφτεσαι, ναι. Ήδη σκέφτεσαι που ξοδεύεις λεφτά. Ναι. Ποια θα είναι η πρώτη σου αγορά? Ποια θα είναι η πρώτη σου αγορά? Με τη μία κάτι το σε αμάξι. Είμαι σίγουρο. Με τη μία. Δηλαδή, απλά θα βγω με μια Ferrari. Ναι. Ραντεβού. Πόσα άλογα έχεις? Ναι. Δεν ξέρω. Είναι δύσκολο να είναι πολλά τα λεφτά. Δηλαδή, μετά τη φορολογία και αυτά, ακόμα και κάτι τρελά jackpot θα είναι 3-4 εκατομμύρια. Όχι, ρε, εσύ. Κάτι Χριστούγεννα φτάνει Τι, κάτι. 10. Όχι, έχει πάει και παραπάνω. Είχε φτάσει νομίζω φέτος στα Χριστούγεννα τύπου 22. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι. Πας εκεί στα 13-14. Ναι, καλούτσικο ποσό. Καλότσικο. Και πάλι δεν είναι. Δεν ξέρω. Ο Νόλαν πήρε 6,5 εκατομμύρια για τα ρέστα τη Οδύσσιας. Το είδες? Όχι, ρε. Νόλαν Νintendo. Δεν μπορούμε να βρούμε τίποτα να το δούμε. Ναι. Δεν πα σε IMAX με τίποτα. Εν τω μεταξύ, το πόσο πατριωτικά το έχουμε πάρει όλο αυτό. Ποιοι μωρέ? Τι στο TikTok? Ναι. Εντάξει, μωρέ, δεν πρέπει να ασχοληθούν, ενώ εκεί δεν είναι το zoom. Με τι θα ασχοληθούν? Ναι, Είναι σαν το. Και δεν ξέρεις. Σου λέω κάθε φορά στις ειδήσεις που λες γινόταν αυτό πιο πολύ παλιά ή το ακούω πιο πολύ. Γιατί δεν μπορούν οι ειδήσεις να ξεκινήσουν και να πούν για ακόμα μία μέρα 3 εκατομμύρια άνθρωποι κινήθηκαν στους δρόμους χωρίς κανένα ατύχημα. Ναι, Δηλαδή αυτό δεν είναι είδηση. Η είδηση είναι πάντα τέτοιο. Οπότε είναι το ακούω ότι γίνεται πιο πολύ ή γίνεται πιο πολύ. Δηλαδή η εγκληματικότητα στην Ελλάδα έχει ανέβει ή έχει μειωθεί? Αυτό το σκεφτόμουν πρόσφατα, γιατί βλέπω ότι έχει ξεκινήσει πάρα πολύ. Από πάντα ήταν στο TikTok, αλλά θεωρώ ότι τώρα είναι στα καλύτερα, παύλα χειρότερά του. Έχουμε πάρα πολύ εύκολο το μίσος στα σχόλια. Είδα δηλαδή μια είδηση για το τρομοκρατικό που έγινε στο Pride στην Γερμανία. Και όλα τα σχόλια από κάτω είναι το αμάξι ήταν καλά, ο οδηγός είναι καλά, ήταν τέτοια σχόλια. Ναι, μωρέ, αλλά έτσι είναι toxic αυτή η πλατφόρμα, ρε φίλε. Ισχύει, πρώτον. Και δεύτερον, θεωρώ ότι δεν είναι ότι αυτή η κακία δεν υπήρχε παλιότερα. Υπήρχε, απλά ήταν στο πολύ μιλητό. Αυτό, ναι, στο μεταξύ τους. Αλλά ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση τώρα? Το θράσος του να το γράφεις αυτό και να νομίζω ότι έχεις πει και κάτι έξυπνο. Ναι. Δηλαδή αυτό μπορεί να με διαλύσει. Ναι, γιατί βρίσκεις τον κόσμο σου και μαζεύεστε. Δεν θα μπορούσαν. Ναι. Δεν θα είναι η λύθη του χωριού μαζεμένη. δεν θα μπορούσαν οι φλατέρθερες. Αυτό είναι το παράδειγμα που δίνω πάντα, να υπήρχαν το 1995. Ναι. Θα ήταν 3 τρελοί που μαζεύονται κάπου και τα λένε. Αλλά τώρα. Αλλά δεν θα ήξερες κιόλας αν είναι flat earther. Και επειδή δεν θα ήθελες να φας και κράξιμο, Ναι, αυτό. θα έπρεπε να του πετάξεις ερωτήσεις παγίδες. Ναι, τύπου, θα ήτανε... έφτασα στην άκρη της γης. Θα ήταν μυστικό, κοιτάς όπως έτσι. ήταν ψιλοσecret παλιά, αν είσαι γκέι ή όχι. Ναι, Ήταν κάπως ναι. έτσι. Να το πω, να μην το πω, Θα να το πω, να είχαν μην και το πω. αυτοί τα δικά τους καλιαρντά, ξέρω εγώ. Ναι, αυτό δηλαδή. Ενώ τώρα μαζεύονται εκεί σε μια τέτοια. Πηγαίνουν και όλοι μαζί, ας πούμε, στα comment, άμα θέλουν. Οπότε ξαφνικά αποκτάνε μια δύναμη. Λένε, είμαστε μια χαρά όλοι μαζί και αυτά. Ναι. Πάντα, μωρέ, τώρα νιώθουν ότι κάτι κάνουν. Και για πολλά χρόνια το νιώθω ότι κάτι κάνω. Υπάρχει και στην ανάποδη. Πώς είναι κάθε φορά που γίνεται το οτιδήποτε που νιώθει ο άλλος που ανέβασε και αυτό το story. Πολύ Ναι. τα είπα όπως ήταν. Εντάξει, οκ. Ναι. Όταν έχεις ελευθερία λόγου, έχεις ελευθερία λόγου παντού. Τι να κάνεις, θα τα έχεις και τα δύο. Αυτό. Τι ωραία είναι τα φρούτα γάμο του σπίτι. Γιατί δεν έχει φρούτα όλο το χρόνο. Δεν μπορούμε να οργανωθούμε σε κάποια πράγματα. Εν τω μεταξύ, θεωρώ ότι πολλές φορές το καλοκαίρι το καταλαβαίνω αυτό με τα φρούτα. Η ντομάτα γιατί την έχουμε όλο το χρόνο. Ναι. Γιατί έχουμε θερμοκήπια να βγαίνει Ποιο είναι ντομάτα. το αγαπημένο σου φρούτο? Το αγαπημένο φρούτο. Ναι. Δύσκολη επιλογή. Θέλω συνδυασμούς. Δηλαδή, χτες, ας πούμε, είχα φτιάξει μια τριάδα ναυαρίου με μια βανίλια νεκταρίνη. Και δεν ήξερα με ποιο συνδυασμό να τα φάω. Τα έφαγα με το λάθος. Έφαγα πρώτα νεκταρίνη, μετά βανίλια, αλλά ήταν θεόξινη. Αυτό έχει να κάνει επίπεδο ωριμότητας. Ναι. Υπάρχει φρούτο που πρέπει να σε σταματήσει κάποιος γιατί δεν έχει stop.
Όλα με τουλουμπιάζουν γιατί έχουν πολύ νερό. Ξέρεις, γίνεται η κοιλιά μου. Εγώ με το σίκο νομίζω ότι αν μου δώσει μια Είναι το νούμερο γαβάθα 1. σίκα. Είναι το νούμερο 1. Ναι. Αλλά νομίζω δεν μπορώ να καταλάβω κάθε φορά αν είναι το νούμερο 1 γιατί είναι τόσο αδύνατο να το βρεις. Ναι, ισχύει. Δηλαδή το σίκο είναι ακόμα. Πώς ήταν παλιά, άνοιξε ένα άλτζιτα στο πέραμα, μπορείς να πάτε να βρείτε παγωτό. Και έτρεχα, ενώ τώρα που έχει παγωτό όλο το χρόνο, μπορώ να φάω παγωτό όλο το χρόνο, τα σίκα βγαίνουν για τόσο λίγο. Και σε σούπερ Είναι μάρκετ σαν δεν το τα αβοκάντο βρεις. στο ψυγείο. Ναι, Έχεις μία ώρα. σε σούπερ μάρκετ δεν τα βρεις. Όχι, όχι. Σε μανάβικο, σπάνια, σε δύσκολα, λίγο. Από ένα μπάρμπα στο χωριό του. Ναι, 2 εκατομμύρια ευρώ. Για να φας σοβαρή ποσότητα σίκου από από γνωστό. Σκέψτε τελευταία φορά που κάπου το έλεγα και μου έστειλε κάποιο ότι είμαι παραγωγός με σίκα στη Λούτσα. Στείλε. Ναι. Στείλε τώρα, αν το βλέπεις, στείλε. Έλα, πες μου πόσα να σου κρατήσω και έλα. Και είναι το μόνο πράγμα για το οποίο θα οδηγούσα μέχρι τη Λούτσα για να γυρίσουμε με 3 κιλά σίκου που έχουμε φτάσει. Και θα κοιτούσα έτσι, μην έρθουν οι μπάτσι. Πέτα τα έξω, πέτα τα σίκα έξω! Ναι, τι γίνεται ακριβώς με τα σίκα. Λοιπόν, Άμα δεν ξέρω, αν είχα συνέχεια τα σίκα, μπορεί να μην τους έχασε τέτοια εκτίμηση. Γενικά θεωρώ ότι τα φρούτα, και ειδικά αν τα έχει και έτοιμα καθαρισμένα με κάποιο τρόπο, είναι ο ορισμός του ότι η διατροφή είναι πάρα πολύ εύκολη αν κάνουμε 5 λεπτά υπομονή. Αν δεν ενδώσει αυτό το να πάρω 2 πιτόγυρα τώρα. Γιατί αν εκείνη την ώρα σου βγάλουν μια Ναι. γαβάθα φρούτα μπροστά σου, δεν θα τα πάρει ποτέ αυτά τα πιτόγυρα. Εντάξει, εγώ γι' αυτό δυνατίζω πάντα το καλοκαίρι. Γιατί Ναι. τρώω πάρα πολλά φρούτα. Αλλά νομίζω ότι είναι καθαρά γιατί ικανοποιεί την ανάγκη σου για γλυκό. Ναι. Επειδή γενικά το σώμα μας. Σε φουσκώνει κιόλα από το νερό. Ναι. Τα σίκα, ας πούμε, είναι την καστερμίδα και ζάχαρη. Ναι. Δεν είναι καρπούζι που τρως 2 τόνους, ξέρω εγώ, και είναι το τίποτα, σαν 3 πατάτες τηγανιτές. Και εσύ έχεις φάει μπροστά σε ένα μπολ τόσο. Κανονικά Το σταφύλι, ας πούμε. Πώς σταματάς το σταφύλι? Μόνο όταν φτάσει τα όρια με του. Όταν ξεκινάει το όριο, γιατί είναι το πριν. τα τρώγαν οι Ρωμαίοι πριν. Γιατί γεννηδάτωση. Πρακτικά ηλεκτρολίτησε. Είδες μυαλό οι Ρωμαίοι. Λέγανε έτσι κάτσε, γιατί μετά μόλις ξεκινήσει εδώ η φάση δεν θα σταματάει. Δεν θα ξέρεις τι είναι πιανού. Και ανανά, ας πούμε. Μπορώ να φάω Ναι. πάρα πολύ ανανά. Ωραίος ανανάς. Όλα τα φρούτα τέλεια είναι. Βασικά αρέσει το σώμα μας ζάχαρη. Ναι. Πόσο περίεργοι άνθρωποι που δεν τρώνε ζάχαρη. Λένε έτσι. Αν τα γλυκά δεν μου λένε τίποτα. Είμαι σε φάση. Φύγε. Απλά άνοιξε μια τρύπα και μπες μέσα μόνος σου. Δηλαδή, γιατί το θέμα ότι στα γλυκά μετά αισθάνεσαι βαρύς, αισθάνεσαι το στόμα σου περίεργα, αισθάνεσαι Τι άσχημα. Όχι, ρε παιδί, αν φας πολύ. Δεν έχεις τύχει. Όλο. Ναι, θα το ναι, φάω. ναι, Τα να το πάντα. φας όλο. Τα πάντα. Τέλεια νιώθω. Δεν νιώθω καλά όταν τρώω πολύ φαΐ. Αν φάω 3 κομμάτια μπακλαβά, θα μ' αρέσει όσο τα τρώω. Τώρα Αλλά ο μπακλαβάς δεν είναι σοβαρό γλυκό. Γλυκά είναι τα ιταλογαλλικά. ιταλογαλλικά. Τα ανατολίτικα γλυκά είναι πολύ βαριά και απέσια. Δεν ξέρω, είναι σαν να έχουν έρθει από το Μεσαίωνα για μένα. Σαν να είναι προϊστορικά, δηλαδή αυτά τα σιρόπια. Θεωρώ τα ότι είναι τρώω, καλό πλάκα γαλακτό. έχουν. Αλλά ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι από αυτά. Ούτε προφιτερόλ, ούτε παγωτό, ούτε. Τι να πω άλλο, ούτε Τιραμισού. πανακότα, ούτε τυραμισού, ούτε τίποτα δεν είναι. Ποιο μπακλάβα τώρα, τι είμαι, θιάμι. Ναι, αλλά μια πορτοκαλόπιτα με παγωτό. Ωραία πορτοκαλόπιτα με παγωτό όταν την τρώω στο πήλιο εκεί. Ναι. 28 Οκτώβρη και λέω: Ωραία, Με ένα είναι εδώ στο βασιλικό βουνό. από πάνω, Ναι, και λέω: ναι. Ωραία, είναι εδώ στο βουνό. Τρώνε και πορτοκαλόπιτα. Εν τω μεταξύ. Σιγά πάρε το πορτοκαλόπιτα. Αυτό που λες με Ωραία τα είναι, φρούτα. ωραία είναι, Ο αδερφός της γιαγιάς μου, ο οποίος πέθανε κιόλας φέτος, είχε το μεγάλο σπίτι στο χωριό που ήταν στην είσοδο του χωριού και μαζευόμασταν όλοι εκεί κάθε καλοκαίρι, κάθε βράδυ. Και έβγαζε η θεία μου 500 κιλά φρούτα, από παντού φρούτα. Ναι. Έβγαζε και 10 μπουκάλες νερό. Δεν πίναμε τίποτα άλλο, μόνο νερό πίναμε. Και καθώς εσύ με μια μακόβερ μπουδίτσα έβγαζες και τα πόδια από τις αγιονάρες, τα είχες έτσι. Έτσι, Και αυτό. έκανες έτσι. Και έτρωγες 10 κιλά πεπόνι. Έπαιζες 2 λίτρα νερό. Και λες, τι ωραία είμαι εδώ, με φυσάει και το αεράκι. Μια χαρά είμαι. Μια χαρά, δεν είχε air condition, ζούσε εκεί πέρα. Μια χαρά, μια χαρά. Αυτό είναι ελληνικό καλοκαίρι. Τώρα το top 10 που έκανα, το τελευταίο αυτό προχθές. Πολύ ωραίο το πτέρ, το είπε. Είχα συνειδητοποιήσει αυτό ότι είμαστε η δεύτερη γενιά που κάνει διακοπές. Είναι Ναι. τρελό. Είναι τρελό. Εγώ παρόλα αυτά θεωρώ ότι ενώ είμαστε η δεύτερη γενιά που κάνει διακοπές, μας έχει λείψει λίγο ο παραθερισμός. Ναι. Πρέπει να βάλουμε λίγο παραθερισμό στη ζωή Πολύ, μας. γιατί γυρίζουμε τόσο κουρασμένοι. Ναι. Δηλαδή Θες να δεν υπάρχει, συνέλθεις. δεν υπάρχει πόσο κουρασμένος γυρίζω από τις διακοπές. Δεν αντέχω. Μα έχει ένα φοβερό στίχο ο Ευθύμης στο ομώνυμο του άλμπουμ, στο βασικά, στο σόλο του, που λέει ότι είμαστε περίεργη γενιά εμείς. Παρόμοια ηλικία έχουμε τον Ευθύμη.
Γιατί δεν έχουμε πολλά κοινά με τις προηγούμενες γενιές. Πώς λέγεται, όχι για τους ανθρώπους που τραγουδάει μια Για τη κοπέλα. γενιά μου, Για τη γενιά μου. Ναι. Όντως δεν έχουμε πολλά κοινά με τις προηγούμενες γενιές. Ενώ έχουμε πολλά κοινά με τους δυτικούς. Εμείς σαν γενιά. Δηλαδή, αν καθίσουμε εμείς τώρα με κάποιον Δανό 70 χρονών, η ζωή του που έχει ζήσει και η ζωή δικιά μας θα μας φανεί τρομερά παρόμοια. Ναι, δηλαδή θα κάτσει και θα σου λέει για όταν πήγε στην Ιαπωνία, για όταν πήγε στο σαφάρι, πόσες φορές έχει πάει διακοπές στην Ελλάδα. Ήταν υπάλληλος γραφείου. Ναι, ήταν υπάλληλος γραφείου. Τι χόμπι έχει, έκανα ποδήλατο, είχα τρέξει μαραθώνιο, είχα κάνει. Είναι ολόιδια. Δεν θα σου λέει, μαζευόμασταν με το Χάνσιν, πάσαμε 100 κιλά προβατίνα, 3 νταμετζάνς ρετσίνα και τάβλη όλη μέρα, τάβλη. Και όλη μέρα τα 100 κατά. Και να τον κουμπανάω τις εξάρες και να τον έχω γαμίσει, να τον έχω εκεί πλακωτό με τη μάνα, να μην βγαίνει διπλό όλα. Κατάλαβες, αυτό το... Και είναι τρομερό πόσα κοινά έχουμε εμείς με το Χάνσεν στη Δανία και κανέναν με τον Μπαρμπαϊλία στα Γρεβενάρια. Φίλε, δεν έχουμε κανένα. Όλη η ζωή του που μας περιγράφει είναι σε φάση. Ναι, οκ, ναι. Όταν ήμουν παιδί τα θυμάμαι. Κατάλαβες, ήταν κάπως έτσι. Ναι. Και έχουμε αυτό το ιδιαίτερο εμείς που μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Καμιά φορά το σκέφτομαι. Και γι' αυτό είναι και λίγο ιδιαίτερο το τι πρότυπα διαπαιδαγώγηση θα έχουμε εμείς τα παιδιά μας. Γιατί είναι η πρώτη γενιά που θα μοιάζουμε. Mm-hmm. Και αυτά τα ίδια θα κάνουν. Ισχύει. Θα σου ζητάει συμβουλές και θα σου λένε για πες ρε μπάμπια, πού να πάω, Ιαπωνία, ας πούμε. Ενώ εσύ δεν παίρνεις ποτέ και λες, έλα μα. Ναι, Ιαπωνία. Πού είχατε φάει καλά με το αμπά. Πού είχατε φάει, στο Χατσιμότο δεν μου λέγατε. Ούτε ξέρεις. Άμα πας τώρα στα Γιάννενα, ρώτα τους. Κάπου σταμάτησαν εκεί. Ναι. Πήγανε σε μια ταβέρνα, κάτι παϊδάκι. Ο πατέρας μου έχει να το λέει αυτό για μια ταβέρνα κάπου κοντά σε Γιάννενα. Ήταν μια ταβέρνα και ήταν μέσα στο ποτάμι. Έβγαζε τα παπούτσια, έβγαζε τα πόδια σου μέσα στο ποτάμι. Σταματούσαμε και παίρναμε γιαούρτι από τη δουρκάδα. Με το πύλινο και την πέτσα. Και το τρώγαμε και ήταν καταπληκτικά. 4 μέρες κάναμε για 110 χιλιόμετρα με τα μάξι. Δεν είχαν καν εθνικές οδούς. Όχι αεροπλάνο, ξέρω εγώ να έχουν μπει. Δεν είχαν καν εθνικές οδούς. Δεν έχουν μπει καν σε αεροπλάνο οι πιο πολύ. Ναι. Ενώ σου λέω, κάθεσαι με το Χάνσεν και το Δανό ή τον Ολλανδό. Και μα έχετε την ίδια ζωή ακριβώς. Κάνανε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Το Χάνσεν με το τάβλι και την προβατίνα. Και με το θειός δεν καταλαβαίνεις τι προβατίνα τρώγαμε. Δεν μας ένιωξε τίποτα ποτέ. Αυτό δηλαδή. Δουλεύανε μέχρι τα 70, ξέρεις, είχαν τελείως διαφορετικές ζωές. Ναι. Μεγάλωσαν σε διμερίσματα, πολλοί από αυτούς. Είναι πολύ ιδιαίτερο αυτό που έχουμε εμείς. Γι' αυτό και ο παραθερισμός, να το δοκιμάσουμε μια φορά. Εσύ τον κάνεις. Είναι ωραίος. Είναι ωραίος. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι όμως τρόπος να ξεκουραστείς. Εγώ εσύ δεν έχω κάτι σε νησί πάνω από 3 μέρες. Την τρίτη μέρα που θεωρώ ότι τα έχω δει όλα. Εμείς φάση πρέπει να φύγω από εδώ τώρα. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι πρέπει να το κάνεις σε ένα μέρος που το έχεις ζήσει τόσο πολύ. Πρακτικά λίγο αυτό που κάνεις σε Σέρρες, αλλά να ήταν λίγο πιο παραθαλάσσιο. Τύπου να έχεις ένα αλμανάκο, ένα Mickey Mouse στην παραλία, να περάσει εκεί 4 ώρες, να βαρεθείς λίγο, να σηκωθείς. Εγώ έχω καταλήξει ότι ξεκουράζεσαι μόνο στο σπίτι σου. Να. Οπότε, αν θες όντως να ξεκουραστείς, αν θες ξεκούραση, τότε άσε και κάποιες μέρες για το σπίτι σου. Αυτό. Ναι. Δηλαδή, στον παραθερισμό, στις διακοπές, παίρνω μπρος, είμαι έτοιμος να δω. Να. Γι' αυτό και έχω αδυνατήσει σε όλες τις διακοπές που έχω πάει στη ζωή μου. Δηλαδή, δεν σταματάω. Δεν ξέρω αν μπορώ να αράξω. Λοιπόν, δεν ήταν πολύ καλοκαιρινό αυτό το top 10. Και δεν ήταν και top 10. Α, ναι. Άρα έχει 2 προβλήματα. Ναι, δεν ήταν πολύ καλοκαιρινό αυτό το podcast. Πες κάτι καλοκαιρινό, να το κάνουμε καλοκαιρινό. Θυμάσαι τα υδροτήρια που λέγανε έτσι κάτι μικρά σπηριά που έβγαζε από τον πολυϊδρότα. Α, εμείς το λέμε υδροτσίλα, το λέμε στην Ελλάδα. Τι υδροτσίλα ρε μαλάκα. Πώς ισπανικό, υδροτσίλα. Ναι, τι ήταν αυτό, γιατί το βγάζαμε. Γιατί δεν βγαίνει τώρα. Δεν ξέρω, μάλλον επειδή δεν έχουμε air τρώνε. condition. Θυμάστε, Μα κάτι πάθανε στην κεντρική Ευρώπη με τον καύσωνα και το να μην έχουν air condition. Και βλέπω κάτι ποσοστά 3% air condition.
πρόβλημα έχουν. Το είχα πάθει σε ξενοδοχείο που είχαμε μείνει στο Παρίσι που μας λέγανε επειδή είναι πολύ παλιό το κτίριο, δεν έχουμε air condition. Και το μεταξύ εγώ το Τι είχα με κλείσει. ενδιαφέρει. Ναι, το είχα κλείσει. Το μπογντελό σα. Το είχα κλείσει για μέσα Ιουνίου μετά το γάμο που είχα πάει. Και δεν σκέφτηκα να κοιτάξω ρε παιδί μου όταν έκλεινα ξενοδοχείο αν έχει air condition στο Παρίσι. Γιατί πρώτον το θεωρούσα δεδομένο. Ναι. Και δεύτερον θεωρούσα ότι μπορεί και να μην χρειαστεί. Εγώ τσακώθηκα μένα στην Αυστρία που έγραφε κλίμα ξεκάθαρα και είχε έναν ανεμιστήρα που έγραφε κλίμα πάνω. Ναι, ο ανεμιστήρας. Και τώρα έλεγα, what κλίμα. Στο δεύτερη σεζόν τροχόσπιτο. Δεν είσαι κλίμα. Πώς γίνεται να μην έχουν. Και έχουν κάτι νόμους, λέει, ξέρω εγώ, σε ποια πόλη διάβαζα της Γαλλίας. Θέλει χαρτί από γιατρό για να βάλεις air condition. What? Δεν επιτρέπεται. Για νόσο λεγεωνάριων. Όχι, για να μην γίνονται άσχημα τα κτίρια. Εμάς εδώ δεν μας νοιάζει η αισθητική. Τι μας Ναι. νοιάζει, με κρόκ. Έχουμε χάλια. Έχουμε χάλια Όλα αισθητική, ούτως ή πέσια άλλως. είναι. Άμα θέλουμε να το βάλουμε, το βάλουμε. Αλλά ρε, εσύ, πώς γίνεται να ζεις χωρίς air condition. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Εν τω μεταξύ, για να σκεφτείς αν κάτι είναι σωστό και θα έπρεπε να γίνεται ή όχι, σαν κοινωνία θα ρωτάς ένα πράγμα. Τι κάνουν οι Ιάπωνες. Τι κάνουν οι Ιάπωνες. Αν ένα σπίτι στην Ιαπωνία έχει 4 δωμάτια και ένα σαλόνι, έχει 5 air condition. Ναι. Ναι. Τότε πρέπει να έχουμε όλα air condition. Αυτό είναι τελεία και παύλα. Τελεία. Δεν ακούω τίποτα. Έχουν γίνει τρομερά αποδοτικά και σε κόστος και Και σε τα τιμές. δαπέδου πλέον είναι. Πώς γίνεται να μην έχει air condition, δηλαδή θα τρελαθώ. Και Δεν θέλω. είπαμε καθόλου. Τι, εδώ είπαμε για υδροτσίλα. Δεν είπαμε καθόλου για Δημητριάδη, συνέντευξη. Καλά να Τις περνάει κι καλύτερες. αυτός. Δεν είπαμε αν μας ακούει, που μας ακούει. Δεν είπαμε καθόλου για γυαλιά, Άδωνη. Και Α, για... τα Meta Ray-Ban. Τα έχω καιρό αυτά τα γυαλιά, 2,5 χρόνια. Από σένα τα πήρε. Ναι, εντάξει. Πλάκα έχουν, μια χαρά. Δεν ξέρω τι θα τα κάνει. Και δεν είπαμε καθόλου και για το σκηνικό με το. Ωραία, να μεσολάβησε για να δοθούν 2.000. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα, γιατί στεκόμαστε σε αυτό. Ναι, καλά κάνει. Ναι. Καλά κάνει. Αφού μπορεί. Όταν αποφασίζεις να έχεις πιέμπ, σαν τέτοιο θα σου φερθούν. Κατάλαβες. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και μάνι πιέτ. Ωραία, και τώρα τι. Τι τώρα, τι. Ναι, αυτό τι ακριβώς. Είναι σαν έναν τύπο. Σαν να σου παίρνουν θέση πάρκινγκ που ετοιμάζει να παρκάρει και κατεβαίνει ένα δίμετρο κάτω και σου Ναι. λέει ναι, τι. Τίποτα. Όλα καλά. Εξαιρετικό παρκάρισμα. Συγχαρητήρια. Ζούμε πραγματικά σε μια εποχή καμερών και αισθητήρων και η τέχνη του παρκαρίσματος έχει χαθεί και ήθελα να σας δώσω συγχαρητήρια. Λοιπόν, άστος όλους αυτούς. Είναι καλοκαίρι και το καλοκαίρι δεν υπάρχει πολιτική στην Ελλάδα. Τώρα περνάνε όλα. Όλοι οι νόμοι μια χαρά. Γυρίζουμε Σεπτέμβρη. Κάθε φορά γυρίζουμε Σεπτέμβρη. Ναι. Και έχει αλλάξει η μισή Ναι. νομοθεσία. Ψηφίστηκε να μην έχετε σαλόνια. Θα τα πάρω. Α, ωραία, εντάξει. Πότε, 15 Αύγουστο. Τι να κάνουμε, διακοπές κάναμε. Είναι έτσι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό. Τι να πούμε, καλό καλοκαίρι. Καλά να περάσετε. Καλά μπάνια. Υπομονή στο πλοίο. Να ευχηθούμε λίγες φωτιές και για φέτος, όσο γίνεται. Ναι, μακάρι. Α δούμε τώρα πώς θα πάει και αυτό. Λοιπόν, Νίκο, Γιώργο, στο επόμενο podcast θα είμαι 40. δεν θυμάμαι ποτέ ημερομηνίες, να ξέρεις. 26 Αυγούστου. Ωραία. 26 Αυγούστου. Οπότε θα είναι ένα πολύ πιο όριμο podcast. Όσο γέλασες, γέλασες. Όσο χαβαλέ έκανες. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνεις. Θα αρχίσει το προς τα πίσω. Τι σημαίνει αυτό, θα παλιμπεδίζω. Ναι, αλλά όχι με κακό τρόπο. Ξέρεις τι μου είπε ο γέρος μου. Δεν ξέρω και πώς μιλάνε τώρα. είναι. Οπότε βγήκε στο έτσι. Κοίτα, εγώ για πάρα πολλά χρόνια έλεγα ότι κρατάω διάφορα πράγματα για πιο μετά. Αυτό που λέγαμε, αλυστέψουμε τράπεζα στο 85. Όχι, όχι ρε. Ενώ από δουλειές, από το πώς θέλω να δουλέψω, τι project να τρέξω. Ίσως τώρα δώσω ας πούμε μια δυνατή 7 ετία, Ναι. γιατί μετά θα αποσυρθώ. Δεν θα χρειάζομαι Σε παρέα. μια καλύβα στο βουνό. Όχι, σε τρομερό σπίτι, άμα θες έλα. Αλλά δεν θα χρειάζομαι φίλους γιατί θα έχω εκατομμύρια ευρώ για παρέα. Σιγάρε Scrooge McDuck. Και μόνο αυτά θα με καταλαβαίνουν. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι, καλά να περάσετε, να γυρίσετε πιο μαυρισμένοι, διασκεδασμένοι, να γκρινιάξετε όσο θέλετε εκεί πέρα. Να περάσετε καλά, δεν ξέρω, κάντε ό,τι κάνετε. Ναι. Πείτε μας πού πήγατε διακοπές, πού θα πάτε. Από πού μας ακούτε αυτά τα κλασικά, σε ακούμε τώρα από το πλοίο. Over. Αυτά. Καλό καλοκαίρι. Έχεις να πεις κάτι? Όχι. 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 Μέχρι το επόμενο podcast με απ' όλα.
Top 10 out.